Γεια σας. Σήμερα θα μιλήσουμε για το 2021. Όλοι μαζί περιμένουμε να φύγει το 2020 και να υποδεχτούμε το 2021. Πριν μπούμε στα ζώδια του καθένα προσωπικά, πριν ξεκινήσουμε να τα λέμε τα ζώδια, θα πούμε κάποια πράγματα γενικά που αφορούν το 2021, το οποίο είναι μια μεταβατική χρονιά, μέχρι να φτάσουμε σε αυτό το 24-25, βέβαια έχοντας ξεπεράσει μέχρι την άνοιξη του 2021 το δύσκολο 20. Γενικά ήταν ένας χρόνος ο οποίος ξεκίνησε από την αρχή του 20, μας έδειξε κανονικά τα δόντια του που λέμε, μας δυσκόλεψε, μας πίεσε, μας φόβησε, όλα μαζί. Αρχίζει η αποσυμφόρηση σιγά σιγά από το Δεκέμβριο ακόμα. Έχουμε μια σύνοδο του Δία με τον Κρόνο στις 21 του Δεκέμβρη, που είναι μια σημαντική σύνοδος, γιατί ξεκινάει μια καινούρια εποχή στα ζώδια του αέρα, που αυτά συνήθως γίνονται σε μεγαλύτερα χρονικά διαστήματα, αυτές οι σύνοδοι, μεγαλύτερα χρονικά διαστήματα, γιατί ο Δίας κάνει έναν κύκλο του ζωδιακού σε 12 χρόνια. Άρα λοιπόν περνάει από κάθε ζώδιο, μένει ένα χρόνο περίπου, 12 τα ζώδια, κάνει έναν 12χρονο κύκλο. Σε αυτή του την μετακίνηση συναντάει μία φορά τον Δία σε σύνοδο. Αυτή όμως η σύνοδος την οποία την λέμε διαφορετική και είναι διαφορετική, είναι επειδή γίνεται στα ζώδια του αέρα. Την τελευταία φορά που αυτοί συναντήθηκαν κοντά σχετικά, που ήταν στον εγώκερο, ήταν στο ζώδιο της Γης, ήταν εκεί γύρω στο 1960-61. Κάπου κοντά εδώ που είναι, αλλά πάντως είναι μια διαφορετική ενέργεια, είναι μια διαφορετική επιρροή. Να πούμε ότι από τα τέλη Δεκέμβρη σιγά σιγά έχει αρχίσει έτσι κι αλλιώς από τα μέσα του Νοεμβρίου ο Άρης και είναι ορθόδρομος. Τέλη Δεκεμβρίου θα είναι ήδη στις τελευταίες μοίρες του Κρυού, έτσι ώστε από τις 7-8 του Ιανουαρίου του 2021 θα μπει στον Ταύρο, όπου όμως εκεί θα συναντήσει τον ουρανό. Δεν είναι ότι τελείωσαν, δυστυχώς από τις 8 του μήνα θα μπει, από τις 8 Ιανουαρίου του 2021, και θα συναντήσει τον ουρανό, θα κάνει τετράγωνο με το Δία. Εν πάση περιπτώσει έχουμε, για να μην σας μπλέκω με όρους αστρολογικούς, έχουμε διάφορες επιρροές, οι οποίες είναι στην αρχή του 21, σαν μια συνέχεια του 20. Αμέσως μετά, σιγά σιγά το σκηνικό αλλάζει, σαφώς το 21 θα έχει μεγαλύτερα ανοίγματα. Κυρίως αυτό που λέγαμε από την άνοιξη του 21, από τις 20 Μαρτίου περίπου και μετά, που θα αποσυμφορηθεί αυτή η κατάσταση αρκετά, με τον Κρόνο να απομακρύνεται από τον ουρανό, από το τετράγωνο αυτό με τον ουρανό. Το τετράγωνο είναι μια γωνία έντασης. Θα ξεκινήσει λοιπόν το 21 με πίεση ακόμα ή με τη διάθεσή μας να είναι καλύτερη, αλλά η γενική εικόνα να είναι λίγο μπερδεμένη, συγκεχημένη και εμείς να μην ξέρουμε τι να κάνουμε. Ο ουρανός στον Ταύρο εξακολουθεί να δουλεύει και θα δουλεύει μέχρι και το 24-25 που θα περάσει στους διδύμους, για να τελειώσει επιτέλους αυτή η εποχή, αυτή η περίοδος οχταετίας που ξεκίνησε την άνοιξη του 18, έκανε μια δοκιμαστική είσοδο, όπως είπαμε, εντός εισαγωγικών δοκιμαστική, μπήκε για λίγο στον Ταύρο από τον Μάιο μέχρι τον Νοέμβριο του 18 και πια από τον Μάρτιο του 19 ήταν οριστικά εκεί και αλλάξαν τα παγκόσμια οικονομικά. Πάντα όταν ο ουρανός περνάει από ένα χώρο, δημιουργεί διάφορες καινούριες συνθήκες, με την έννοια ότι ενεργοποιούνται πράγματα που δεν ήταν ενεργοποιημένα την περασμένη οχταετία περίπου. Επειδή κάνει ένα μεγάλο κύκλο, 84 χρόνων για να κάνει τον κύκλο του ζωδιακού, ξαναπέρασε από τον Ταύρο και το 34-35 μέχρι το 42. Αυτό δεν σημαίνει ούτε ότι θα έχουμε παγκόσμιο πόλεμο, γιατί με παίρνετε τηλέφωνο και με ρωτάτε διάφορα πράγματα, ακούτε για σεισμούς. Πάντα γίνονται σεισμοί και σαφώς σε ένα ζώδιο της Γης ο ουρανός θα δημιουργήσει και γεωλογικές διαφορετικές συνθήκες και βλέπουμε και τον καιρό πώς αλλάζει και ένα σωρό άλλα πράγματα. Κυρίως αυτό που αφορά την οικονομική κατάσταση, αφορά τα σταθερά μας, αυτό που λέμε, αυτά που μας δημιουργούν ασφάλειες, αλλά δεν είναι μια κατάσταση που δεν έχει ξαναπεράσει η ανθρωπότητα.
Επειδή στην αστρολογία κάνουμε και μια μορφή στατιστικής, να το θυμάστε αυτό. Ο καθένας κάνει την προσωπική του στατιστική. Γυρίζουμε πίσω και βλέπουμε σε ενέργειες που μπορούμε να δούμε πώς έχουν λειτουργήσει και βλέπουμε την αντίστοιχη περίοδο τι είχε γίνει. Αλλά βέβαια αυτό το προσαρμόζουμε στη συνθήκη την οποία ζούμε τώρα. Δεν είναι ανάγκη, επειδή ο ουρανός έχει να κάνει και με το φόβο, όπως και ο Άρης, δεν είναι ανάγκη να λειτουργούμε με φόβο, με τρόμο και να περνούμε μια καθημερινότητα περιμένοντας την καταστροφή. Δεν νομίζω ότι θα καταστραφεί η ανθρωπότητα, δηλαδή είμαι σίγουρη ότι δεν θα καταστραφεί η ανθρωπότητα, δεν καταστρέφεται έτσι η γη και σαφώς δεν είναι ο ουρανός αυτός που θα την καταστρέψει. Είναι η ανάγκη μας, είναι η ανάγκη μάλλον στο συγκεκριμένο χώρο να κινηθούν, επειδή ο Ταύρος, ξαναείπαμε, είναι η πιο σταθερή γη που υπάρχει, να κινηθούν όλα όσα δεν θα κινήσει το πιο σταθερό ζώδιο που υπάρχει. Συγχαίρονται τις αλλαγές στα σταθερά ζώδια, δεν θέλουν να αλλάξουν την καθημερινότητά τους, δεν θέλουν να αλλάξουν τίποτα από αυτά που έχουν συνηθίσει. Άρα λοιπόν αλλάζουν οι συνήθειές μας, σαφώς δεν είναι μια εύκολη περίοδος, σαφώς τα οικονομικά μας αλλάζουν, θα μας δυσκολέψουν, αλλά ήδη σιγά σιγά από το 2021, λίγο περισσότερο το 2022 και από την άνοιξη του 2023 πια ακόμα καλύτερα, αρχίζουν μεγάλα ανοίγματα. Σε μια χρονιά λοιπόν η οποία είναι μεταβατική, το 2021, και σε μια περίοδο όπου και ο Δίας θα βοηθήσει και ο Κρόνος θα βοηθήσει από το χώρο του υδροχόου, αλλά ο Δίας λίγο περισσότερο όταν θα περάσει στους Ιχθύς, εκεί από τον Μάιο μέχρι τον Ιούλιο, μέχρι ένα μέρος του Ιουλίου του 2021, νομίζω πως είναι, ναι, από τις 14 Μαΐου λοιπόν, να βάλω και το γυαλί έτσι για να βλέπω, μέχρι και τις 29, μέχρι το τέλος Ιουλίου, θα είναι στα ψάρια. Θα βοηθήσει περισσότερο την κατάσταση. Ξεκινώντας λοιπόν από τον Ιανουάριο, σιγά σιγά τα πράγματα γίνονται καλή. Λίγο από τα μέσα Ιανουαρίου έχουμε έναν ανάδρομο Ερμή τέλη Ιανουαρίου με μέσα Φεβρουαρίου που μπορεί να μας ξαναγυρίσει πίσω σε συμπεριφορές μας παλιές. Καλό είναι λοιπόν να κάνουμε ένα ξεκαθάρισμα, ξεσκαρτάρισμα σε οτιδήποτε τους τελευταίους μήνες. Δεν το χειριστήκαμε όπως έπρεπε, δεν το επικοινωνήσαμε όπως έπρεπε και να δούμε τι θα μπορούσε να μας βοηθήσει. Τι διαφορετικό θα μπορούσαμε να προσθέσουμε που θα μπορούσε να μας βοηθήσει. Θα είναι μέχρι τις 22 Φεβρουαρίου, από τις 30 Ιανουαρίου του 2021 ο Άρης Ανάδρομος. Ο Άρης λοιπόν από τις 8 Ιανουαρίου του 2021 μέχρι και τα μέσα Μαρτίου, μέχρι και τον Μάρτιο του 2021 θα είναι στον Ταύρο. Μέχρι τέλη Ιανουαρίου θα έχει διάφορες επιρροές, οι οποίες θα είναι έντασης. Ίσως να νιώσουμε περισσότερο φόβο από ότι στην πραγματικότητα χρειάζεται, εντός εισαγωγικών χρειάζεται να νιώσουμε. Η γενική εξωτερική κατάσταση μπορεί να μας βάλει σε μια διαδικασία, γενικότερα παγκόσμια μιλάμε πάντα στην αστρολογία, σε μια κατάσταση έντασης, λίγο περισσότερο από το κανονικό. Από τον Μάρτιο όμως, εκεί σχεδόν από τα τέλη Μαρτίου και μετά, έχουμε ένα μεγάλο άνοιγμα. Καλό είναι να το εκμεταλλευτούμε, γιατί και οι εκλήψεις στα μεταβλητά ζώδια, που πάντα οι εκλήψεις δηλώνουν αλλαγές που είτε τις διαλέγουμε, είτε επειδή δεν ξεπουνιόμαστε, μας τις φέρνει η ζωή, τα πράγματα αρχίζουν και αλλάζουν, όπως είπαμε. Έτσι κι αλλιώς για τον Κρόνο έχουμε μιλήσει ξεχωριστά. Το κυρίαρχο της φετινής χρονιάς είναι αυτή η αλλαγή του Κρόνου Δία στον υδροχόο. Ο Δίας ήταν, όπως είπαμε, πριν από 12 χρόνια εκεί, ο Κρόνος πριν από 30 χρόνια. Άρα λοιπόν είναι μια σημαντική χρονιά, ιδιαίτερα για τα ζώδια του αέρα που ευνοούνται, γιατί δεν είναι ότι όλοι δεν ευνοούνται σε αυτή τη χρονιά. Όταν όμως περνάμε μια δύσκολη κατάσταση, η εύνοια καταλαβαίνετε ότι είναι μικρότερη από ό,τι σε άλλες περιόδους που τα πράγματα είναι ήσυχα, ήπια. Να θυμάστε ότι ο Νοέμβρης είναι, ο Νοέμβρης του 2021, με το καλό να φτάσουμε μέχρι εκεί, είναι ένας μήνας δύσκολος, μαζί με έναν Άριο, ο οποίος θα είναι απέναντι από τον ουρανό, μαζί με τις εκλήψεις, θα κλείσει έτσι το 2021 λίγο απαιτητικά, θα το πω κομψά, αλλά σαφώς έχουμε μια καλύτερη χρονιά, ξαναλέω, και φτάνουμε μέχρι το 25
με το καλό σιγά σιγά, όπου περιμένουμε και την έλευση της τέταρτης ακτίνας. Και ξαναλέω, όταν λέμε ακτίνες εννοούμε τύπους ενέργειας. Οι ενέργειες εμφανίζονται και αποσύρονται, κάποιοι τύποι ενέργειας εμφανίζονται και όλοι οι τύποι της ενέργειας εμφανίζονται και αποσύρονται. Η τέταρτη ακτίνα θεωρείται η ακτίνα της ανθρωπότητας, όπως και η ακτίνα της αρχαίας Ελλάδας, και λέγεται ότι με την απόσυρση της τέταρτης ακτίνας, της τέταρτης ενέργειας από τον πλανήτη μας, τελείωσε και η εποχή του αρχαίου ελληνικού πολιτισμού. Άρα λοιπόν καταλαβαίνετε πόσο σημαντική είναι αυτή η ενέργεια, η οποία βοήθησε μέσα από τη σύνδεση των αντιθέτων, το να μπορούμε να συνδυάσουμε διαφορετικά πράγματα, διαφορετικούς ρυθμούς τεχνοτροπίας για να φτιάξουμε ένα κτίσμα, διαφορετικά να συνδυάσουμε τη λογική με το συναίσθημα για να δημιουργήσουμε, που όταν αποσύρονται και μαζί της οι ιδιότητες που έχει και η επιρροή που έχει, και ως εκ τούτου τελείωσε ένας πολιτισμός, βέβαια δημιουργήθηκαν άλλοι. Τώρα θα ξεκινήσουμε με το κάθε ζώδιο ξεχωριστά. Ξαναλέω ότι σε αυτό το σημείο όσοι ξέρουν τον οροσκόπο τους, σε ποιο δεκαήμερο είναι ή σε ποιο ζώδιο είναι, ή αν ξέρουν ότι έχουν τη σελήνη τους σε κάποιο ζώδιο συγκεκριμένα, τότε μπορούν να ακούσουν και αυτό το ζώδιο. Ξεκινάμε με τους κρυούς, όπως πάντα. Είναι η ομάδα των παρορμητικών η οποία δοκιμάστηκε. Κρυοί, ζυγοί, εγώκεροι και καρκίνοι είναι η τετράδα η οποία δοκιμάστηκε πάρα πολύ και από τον Πλούτονα, ο οποίος πρώτος μπήκε στον εγώκερο το 2007-2008, αλλά και τα τελευταία 2,5 χρόνια από τον Κρόνο, και έγινε και αυτή η σύναξη που λέω κι εγώ, Δία, Κρόνου, Πλούτονα, αυτή η πολυαστρία που λέμε αστρολογικά στον εγώκερο, η οποία ήταν πάρα πολύ δύσκολη και για τους κρυούς. Ήτανε 2,5, δεν είναι 2,5, είναι μια τριετία για τους κρυούς, η οποία έχει πολλές υποχρεώσεις, πολλές δυσκολίες και στο κομμάτι της οικογένειας και στο κομμάτι της καριέρας, δηλαδή και επαγγελματικά και προσωπικά. Είναι σε έναν περιορισμό που είτε τον περιορισμό αυτό τους τον δημιουργούν οι άλλοι, είτε τον δημιουργούν από μόνοι τους, είτε δεν μπορούν να καταφέρουν να περάσουν τις ιδέες και τις απόψεις τους, ή αναγκάζονται να ακολουθήσουν ένα ρυθμό που τους επιβάλλεται από την ζωή. Τώρα λοιπόν αυτή η περίοδος τελείωσε. Ευτυχώς. Θα ξαναείνε, καλά στον εγώκερο θα ξαναείνε μετά από 30 χρόνια ο Κρόνος, αλλά προς το παρόν ας δούμε το πιο κοντινό μας. Είναι λοιπόν σε ένα χώρο ο Δίας και ο Κρόνος που είναι αρκετά φιλικός για αυτούς. Άρα το πρώτο το οποίο αλλάζει είναι το γεγονός ότι μπορούν να σχεδιάσουν αυτό που λέμε προσωπικό μέλλον. Το προσωπικό μας μέλλον δεν είναι κάτι αόριστο, είναι σχέδια που κάνουμε για το πώς θέλουμε να προχωρήσουμε τη ζωή μας και μπορούμε να τα προχωρήσουμε αυτά τα σχέδια, μπορούμε να τα προωθήσουμε. Άρα λοιπόν είναι μια περίοδος που φαίνεται ότι και σε θέματα που αφορούν νομικά, ό,τι περνάει μέσα από νόμους. Μέσα από νόμους περνάνε πάρα πολλά πράγματα, παιδιά. Δεν είναι μόνο, γιατί έχουμε συνηθίσει να συνδυάζουμε τους νόμους μόνο με τα δικαστήρια. Ότι θα κάνω μήνυση σε κάποιον, θα μου κάνει κάποιος μήνυση. Όχι. Οτιδήποτε αφορά χαρτιά, μαζεύω χαρτιά, έχει να κάνει με τράπεζες, με δάνεια, με συντάξεις, με αιτήσεις που μπορεί να κάνει κάποιος για να προσληφθεί κάπου. Όλα αυτά περνούν μέσα από νόμους. Είναι λοιπόν μια τέτοια περίοδος η οποία φαίνεται ότι έχει βοήθειες σε όλα αυτά και θα τους έλεγα ότι ένα μεγάλο μέρος των δοκιμασιών τους παίρνει τέλος, ευτυχώς, σε όλα αυτά βρίσκουν ένα ρυθμό. Βεβαίως και έχουν κάνει ήδη αναθεωρήσεις και σε προσωπικές τους σχέσεις και στο κομμάτι των προσωπικών σχεδίων ή σε σχέση με κάποιους ανθρώπους που πιθανόν κάποιοι από αυτούς τους ανθρώπους να είναι και μέλη της οικογένειάς τους, να έχουν αλλάξει συμπεριφορά. Αυτό δεν σημαίνει ότι σταμάτησαν να τους μιλούν, μην φανταστείτε τα χειρότερα. Δεν θέλω πραγματικά το λέω, δεν θέλω να σκέφτεστε το αρνητικό. Καλύτερο είναι να σκέφτεστε κάτι πιο απλό. Δεν εννοούμε στην αστρολογία συνήθως κάτι τόσο δύσκολο όσο εσείς φαντάζεστε.
σαφώς και τα οικονομικά είναι καλύτερα, αλλά με αυτό τον ουρανό στον χώρο που αφορά τα οικονομικά σας, μέχρι και κυρίως τον Μάρτιο, θα σας έλεγα να προσέχετε τα έξοδά σας, τι ρίσκα εντός εισαγωγικών παίρνετε όσο μας το επιτρέπει η εποχή, που θεωρώ πια ότι από την άνοιξη του 2021 θα έχουμε ένα μεγάλο άνοιγμα, που θα έχει ξεκινήσει όμως από τα τέλη Ιανουαρίου του 2021. Άρα λοιπόν είμαστε, ας πούμε, στο τέλος μιας εποχής πάρα πολύ δύσκολης, που μας φάνηκε σαφώς μεγαλύτερη από ό,τι ήταν. Μέχρι την άνοιξη λοιπόν προσέξτε και εσείς πώς διαχειρίζετε τα οικονομικά σας. Μπορεί επίσης να γίνουν κάποιες ανατροπές σε σχέση με σχέδια που έχουν να κάνουν με τα οικονομικά σας, και μπορεί όμως αυτές οι ανατροπές να είναι προσωρινές, να μην είναι απαραίτητα κάτι το οποίο θα μείνει μόνιμο. Ο Δίας, κυρίως από την άνοιξη και μετά, θα βοηθήσει λίγο περισσότερο τα αισθηματικά σας. Θα κάνει μια γωνία με τον ουρανό και θα δώσει μια μεγαλύτερη σταθερότητα, μια θετική γωνία με τον ουρανό και θα δώσει μια σταθερότητα στη σχέση σας, και τουλάχιστον θα πάρετε μια μεγάλη ανάσα μέχρι τα τέλη Ιουλίου και σε αυτό το κομμάτι. Είναι μια χρονιά που ουσιαστικά σας έχει ανοίξει το δρόμο για να πάτε σε αυτή την καινούργια εποχή που έχει ήδη ξεκινήσει, γιατί ας μην κοροϊδευόμαστε, έχουμε αλλάξει εποχή. Και δεν είναι ότι ξεκίνησε η εποχή του υδροχόου, είμαστε στην αρχή της εποχής του υδροχόου. Ο Θηβετανός λέει ότι η εποχή του υδροχόου έχει τελειώσει, με την έννοια ότι μπήκαμε σε αυτήν. Είμαστε λοιπόν στην αρχή της εποχής του υδροχόου, πάντα μεσολαβούν μεγάλα χρονικά διαστήματα για να ξεκινήσει μια εποχή. Σε αυτή λοιπόν τη μεταβατική περίοδο είναι ένας καινούριος δρόμος ο οποίος ανοίγεται για σας, και αν μπορείτε να ελέγξετε την παρόρμησή σας, γιατί δεν είναι μια περίοδος που αν θελήσετε να τα τελειώσετε όλα γρήγορα, σημαίνει ότι θα έχετε κάνει και τις πιο σωστές επιλογές. Σαφώς το 2021 είναι πολύ καλύτερο για σας από ότι το 20 και από ότι τα περασμένα 3 χρόνια, δηλαδή, όχι μόνο το 20. Αλλά σε αυτή την περίοδο, την καινούρια, χρησιμοποιήστε αυτή τη γνώση των 3 χρόνων και σε ανθρώπους και σε σχέσεις και στα νέα σχέδια που προγραμματίζετε, και δώστε λίγο περισσότερη έμφαση στο τι σας κάνει να περνάτε καλύτερα, χωρίς να πρέπει οπωσδήποτε να τρέχετε με 1000 για να τα προλάβετε όλα. Αυτό. Ταύρη. Ταύρη, η νέα αυτή θέση του Δία Κρόνου στον υδροχόο δεν είναι τόσο θετική για σας όσο ήταν όλο αυτό το πράγμα που έγινε στον εγώκερο. Όταν περνάμε μια παγκόσμια κρίση, βεβαίως και όλοι επηρεαζόμαστε. Δεν είναι ότι μένουμε αμέτωχοι ή δεν έχουμε σχέση με την πραγματικότητα, και να μην θέλουμε, είναι μια τέτοια κατάσταση, όχι ήταν, θα ήθελα να ήταν, αυτό είναι η αλήθεια. Είναι μια τέτοια κατάσταση που θέλουμε δεν θέλουμε, όχι μόνο επηρεαζόμαστε, αλλά και ακολουθούμε το ρυθμό της. Το 20 λοιπόν, παρά τις εξωτερικές δυσκολίες, ήταν μια χρονιά που ήταν καλύτερη για σας από το 21 σε σχέση με τις υποχρεώσεις που έρχονται. Έτσι κι αλλιώς νομίζω ότι οι περισσότεροι από εσάς από το 20 είτε θέλατε να κάνετε κάποιες αλλαγές στη δουλειά σας, είτε τις κάνατε, και όσοι δεν προλάβατε να τις ολοκληρώσετε από το 21, μπορεί να έχετε, κυρίως αυτοί που γεννηθήκατε μετά τις 26-27, λίγο των πρώτων ημερών, αυτοί που γεννήθηκαν έτσι και από τις 21-22, γιατί όσοι γεννήθηκαν στις τελευταίες μέρες ενός ζωδίου και στις πρώτες του επόμενου, μπορούν να δουν τι ζώδιο είναι ακριβώς, γιατί δεν υπάρχει είμαι στο μετέχμιο, είμαι ή το ένα ή το άλλο ζώδιο. Ή είμαι κρυός, ακόμα και αν είμαι στη μηδενική μοίρα του κρυού, ή είμαι ταύρος, ακόμα και αν είμαι στη μηδενική μοίρα του ταύρου. Άρα λοιπόν, όσοι γεννήθηκαν, και το διευκρινίζω, συγγνώμη αυτό, επειδή ο ήλιος δεν αλλάζει κάθε χρόνο την ίδια μέρα ζώδιο. Μπορεί να αλλάξει και στις 20, μπορεί να αλλάξει και στις 22.
Όσοι λοιπόν γεννήθηκαν εκεί περίπου από τις 21 μέχρι τις 26-27 μέχρι το Μάρτιο, θα σας πω ότι είναι το τελευταίο πιο δύσκολο σας διάστημα, γιατί σας τα έκανε όλα άνω κάτω ο ουρανός. Από εκεί και ύστερα επηρεάζει όσους γεννήθηκαν μετά τις 26-27 και είναι μια περίοδος η οποία έχει πάρα πολλές υποχρεώσεις. Υποχρεώσεις και ως προς την οικογένεια, ως προς τα οικονομικά της οικογένειας, ως προς τα πρακτικά θέματα που αφορούν την οικογένεια. Γιατί ο χρόνος κυρίως έχει να κάνει με τα πρακτικά. Να βρω ένα σπίτι, θέλω να αγοράσω ένα σπίτι. Αγοράζω ένα σπίτι, έχω το άγχος το ότι έχω βάλει και ένα δάνειο. Έχει κάποιες επισκευές, χρειάζομαι χρήματα. Όλα αυτά τα πρακτικά θέματα που αφορούν ένα άνθρωπο ή που αφορούν θέματα δουλειάς, γι' αυτό σας το διευκρινίζω με παραδείγματα, για να καταλάβετε ότι δεν εννοώ ένα σπίτι, οικογένεια, άρα κάτι διαλύεται ή δεν ξέρω τι μπορεί να φοβάστε οι περισσότεροι. Επίσης εδώ θέλω να σας διευκρινίσω ότι κάποιοι μου λένε, και συγγνώμη που εκμεταλλεύομαι την ώρα των ζωδίων για να το πω, αλλά κάποιοι μου λένε μήπως υπονοούμε στην αστρολογία θάνατο. Δεν μπορούμε να δούμε θάνατο στην αστρολογία και καλό είναι αυτό να το κάνουμε, να το διευκρινίζουμε. Και όσοι θεωρούν ότι μπορούν να το κάνουν, μπράβο τους, δεν γίνεται. Δεν είμαστε θεοί. Δεν μπορούμε να παίζουμε το ρόλο του Θεού. Ακόμα και αν κάποιος νομίζει ότι το είδε, απαγορεύεται να το συζητήσει. Κατά την υποκειμενική μου άποψη, απαγορεύεται καν να ασχοληθούμε με αυτό το θέμα. Άρα λοιπόν δεν υπονοούμε καμιά καταστροφή, δεν την ξέρουμε για να την υπονοήσουμε και επιπλέον θυμηθείτε ότι δεν έχουμε και το προσωπικό οροσκόπιο κάποιου για να του πούμε ότι ξέρεις φέτος δεν είναι η ευνοϊκή σου χρονιά για να αγοράσεις ένα σπίτι. Έτσι, βλέπουμε μια γενική κατάσταση και πάντα με αυτό πάμε σαν μέτρο. Για να είμαστε και εντελώς ειλικρινείς μαζί σας, να μην κοροϊδευόμαστε. Είναι λοιπόν μια χρονιά για τους Σταύρους που θα έχουν πολλές υποχρεώσεις. Πάντα οι υποχρεώσεις είναι κουραστικές. Πολλές πρακτικές υποχρεώσεις, παραπάνω έξοδα, παραπάνω πράγματα τα οποία χρειάζεται να γίνουν και σε ακίνητα και σε σχέση με την οικογένεια. Που σημαίνει ότι μπορεί κάποια άτομα της οικογένειάς σας να χρειαστούν την παρουσία σας, να χρειαστούν την οικονομική σας στήριξη, να χρειαστούν το χρόνο σας. Από την άλλη οδείας, την περίοδο Μαΐου-Ιουλίου που θα περάσει στους Ιχθύς, θα σας βοηθήσει πραγματικά πάρα πολύ να επικοινωνήσετε καλύτερα τις ιδέες σας, να δείτε τι αλλαγές θέλετε να κάνετε. Θα έχετε βοήθειες, θα έχετε ξαφνικές ευκαιρίες, εκμεταλλευτείτε αυτή την περίοδο, γιατί είναι πάρα πολύ θετική για σας και μετά θα είναι πάλι θα σας πω από τις 30 Δεκεμβρίου του 2021, αλλά 2 μέρες θα έχουν απομείνει για να τελειώσει το 2021, άρα από τις αρχές του 2022 θα ξαναμπεί στα ψάρια και θα βοηθήσει. Βέβαια, έχετε μια μεγάλη βοήθεια τον Ποσειδώνα, ο οποίος σας βοηθάει να φαντάζεστε, να μπορείτε να ονειρεύεστε και να υλοποιείτε τα σχέδιά σας, κυρίως εσείς πια λίγο του Δευτέρου ακόμα, των τελευταίων ημερών του Δευτέρου δεκαημέρου και περισσότερο πια του Τρίτου δεκαημέρου από τις αρχές του 2021 και μετά. Οτιδήποτε έχει να κάνει με οικονομικά τα οποία είναι στο χέρι σας να τα τακτοποιήσετε, δηλαδή κάτι δάνεια, αν περνάει από το χέρι σας και αν μπορείτε τακτοποιήστε τα. Και θα σας έλεγα ότι επειδή έτσι κι αλλιώς έχετε κάνει αυτό που λένε ανακατατάξεις εφόλης της ύλης, ουσιαστικά με τον ουρανό στο ζώδιό σας, δεν είναι ότι το πρόβλημα προέρχεται απαραίτητα απ' έξω. Μπορεί το πρόβλημα να είναι μέσα σας, να είναι δικό σας. Ο ουρανός είναι και αποκαλυπτικός και αυτή η γωνία έντασης που θα δημιουργήσει το τετράγωνο με τον Κρόνο και με τον Δία, αν θέλετε, διευκολύνει την ένταση να βγει προς τα έξω. Έτσι κι αλλιώς είστε υπομονετικοί, συνήθως ψύχρεμοι, άρα λοιπόν χρησιμοποιήστε την ψυχραιμία σας σε ώρες έντασης για να μην όσα δεν είπατε τα πείτε μαζεμένα και τα κάνετε μαζεμένα και θα σας έλεγα να προσέξετε, να εκμεταλλευτείτε τις ευκαιρίες σας, τις επαγγελματικές σας ευκαιρίες κυρίως στην περίοδο Μαΐου-Ιουλίου και μέχρι τότε οτιδήποτε έχει να κάνει με μετακινήσεις, με σεμινάρια, με εκπαίδευση γενικότερα, ξανακοιτάξτε το, ρίξτε του μια ακόμα ματιά αν όντως είναι αυτό που θέλετε να κάνετε. Γιατί είναι η περίοδος στην οποία αλλάζετε ή εσείς αλλάζετε γνώμη ή αλλάζουν τα δεδομένα. Συνεχίζουμε με τους διδύμους.
Σε αυτή λοιπόν την ιδιαίτερη χρονιά, με την έννοια του ότι είναι το σκαλοπάτι που λέμε, για να περάσουμε σε μια άλλη περίοδο, σε μια καινούργια περίοδο, που ουσιαστικά, όπως είπαμε, θα δείξει τα αποτελέσματά της από το 22-23 περισσότερο και μετά, υπάρχουν σαφώς και ζώδια τα οποία είναι ευνοημένα. Ένα από αυτά τα ζώδια είναι η Δίδυμη. Μετά από μια μεγάλη περίοδο, η οποία ξεκίνησε από το 2011 και μετά, που επί της ουσίας βίωσαν αυτό που λέμε διάλυση, πολλά πράγματα διαλύθηκαν στη ζωή τους ή η ζωή τους έτσι πως ήταν. Τι σημαίνει αυτό? Μπορεί να είχαν ένα γάμο και να χάλασε, μπορεί να είχαν μια συμβίωση και να χάλασε. Οι Δίδυμοι λοιπόν, οι οποίοι ταλαιπωρήθηκαν αρκετά και από τον Ποσειδώνα, αλλά και από την, όπως όλοι μας, από τη γωνία, από αυτή την επιρροή του Κρόνου, Πλούτονα, Δία, την τελευταία χρονιά, το 20. Είναι λοιπόν από τους ευνοημένους αυτής της χρονιάς και η εύνοιά τους έχει να κάνει και με καινούργιες συνεργασίες, τις οποίες μπορεί ήδη να τις σκέφτονται, να τις συζητούν και να μην τις τολμούν, ή λόγω των καταστάσεων, γιατί είμαστε και σε έναν περιορισμό, να μην μπορούν να τις προχωρήσουν. Με σπουδές όσοι είναι νεότεροι, με ταξίδια, μετακινήσεις. Οι μετακινήσεις, ξαναλέω, δεν είναι μόνο πρακτικές. Μπορεί να είναι και διανοητικές, του τύπου σπουδάζω, αυτό φαίνεται σαν μετακίνηση στο οροσκόπιο. Ή έχω ένα επάγγελμα, διαλέγω ένα επάγγελμα το οποίο έχει να κάνει με μετακινήσεις. Είναι λοιπόν μια περίοδος που έχουν βοήθεια και στα επαγγελματικά τους και στα προσωπικά τους, εκτός από αυτούς που έχουν γεννηθεί στο τρίτο δεκαήμερο, που θα έλεγα κυρίως στα ερωτικά τους, να δώσουν, όχι μόνο στα ερωτικά τους, και σε οτιδήποτε αφορά, στηρίζω την οικογένεια με μια υπερβολή και η οποία δεν με βοηθάει. Με την έννοια ότι τα δίνω όλα και αφήνω πίσω πράγματα που δεν πρέπει να αφήσω. Λιγότερη προσοχή στα παιδιά μου, δηλαδή δίνω μεγαλύτερη σημασία, παραδείγματος χάρη, σε ένα πρόβλημα που έχει κάποιος από την πατρική μου οικογένεια, χρειάζεται εντάξει, Σαρδάμ, δεν πειράζει, χρειάζεται στήριξη ψυχολογική και δίνω περισσότερο εκεί την ενέργειά μου και αφήνω λίγο περισσότερο τη δική μου οικογένεια πίσω, τα παιδιά μου, τα οποία χρειάζονται χρόνο και όλα αυτά. Άρα λοιπόν θα σας έλεγα εκεί λίγο να βάλετε ένα μέτρο, όσοι έχετε τέτοια θέματα που σας ξαναλέω αφορά αυτούς του τρίτου δεκαημέρου, αλλά οι υπόλοιποι και κυρίως αυτοί που γεννήθηκαν τις πρώτες μέρες και τις την πρώτη μέρα δηλαδή του ζωδίου, είναι σε μια πάρα πολύ καλή περίοδο και αν εκμεταλλευτούν τις ευκαιρίες και υλοποιήσουν τα σχέδιά τους, κάνουν πράξη τα σχέδιά τους τη φετινή χρονιά, θα αφορά την επόμενη 20ετία περίπου της ζωής τους, που σημαίνει ότι ό,τι στήσουν θα έχει μια σταθερότητα. Συνήθως ο χρόνος δίνει 7 ετίες, 14 ετίες. Στο τριπλό του αυτό είναι 20-21 χρόνια είναι, αλλά αυτή η συγκεκριμένη σύνοδος αφορά του Δία Κρόνου στη μηδενική μοίρα του υδροχόου, που γίνεται στις 21 Δεκεμβρίου, αφορά αυτούς που γεννήθηκαν ακριβώς εκεί. Τις δύο πρώτες περισσότερο, γιατί δεν δίνουμε και μεγάλες ανοχές σε αυτά, μεγάλα περιθώρια, αυτούς που γεννήθηκαν τις δύο πρώτες μέρες του ζωδίου. Είναι κρίμα να χάσετε αυτή την ευκαιρία. Είναι λοιπόν μια καλή χρονιά για σας, σε μια δύσκολη περίοδο, που σημαίνει ότι μπορεί να χρειαστείτε τη διπλάσια προσπάθεια από αυτή που θα χρειαζόσασταν και πολλαπλάσια προσπάθεια από αυτή που θα χρειαζόσασταν από μια άλλη περίοδο, στην οποία μπορεί να κάνατε ούτε καν τη μισή. Αλλά όμως θα έχετε και τη χαρά ενός αποτελέσματος πάρα πολύ θετικού και επίσης θα έχετε μακροχρόνια αποτελέσματα. Θα σας πρότεινα λοιπόν να το δείτε αυτό σε οποιοδήποτε τομέα της ζωής σας θέλετε να κάνετε μια αρχή. Μπορεί να αφορά τα προσωπικά σας. Σκεφτείτε το, οργανώστε το. Είναι πραγματικά μια θετική περίοδος για σας. Είναι μια περίοδος που πια είναι λες και ξεβούλασαν τα αυτιά των γύρω σας και σας ακούνε. Ακούνε και τις ιδέες σας, ακούνε και τα σχέδιά σας. Σαν να μπορεί να είχατε την αίσθηση πριν,
ή ότι δεν σας άκουγαν ή σας άκουγαν και δεν σας έδιναν ιδιαίτερη σημασία. Τώρα λοιπόν όλα αυτά φαίνεται να προχωρούν με μεγαλύτερη ευκολία από ό,τι άλλες περιόδους. Είναι μια χρονιά αρχών το 2021 που θα έχει θετικά αποτελέσματα, κυρίως όπως είπαμε για τις δύο πρώτες μέρες, αυτούς που γεννήθηκαν τις δύο πρώτες μέρες. Γενικά ο Δίας έχει να κάνει με στόχους, άρα λοιπόν σκεφτείτε τι καινούριους στόχους θέλετε να βάλετε στη ζωή σας. Τι θα θέλατε να υλοποιήσετε περισσότερο και εστιαστείτε σε αυτό. Μη σπαταλάτε την ενέργειά σας μόνο με το να ονειρεύεστε, να οραματίζεστε αυτό που θέλετε, αλλά κάντε και την πρακτική προσπάθεια. Οργανώστε το και ξεκινήστε. Γιατί πολλές φορές χάνετε χρόνο μόνο να το σκέφτεστε και σας ξαναλέω είναι κρίμα να χάσετε αυτή την περίοδο που ευνοούνται πολλά πράγματα και σαφώς η βοήθεια στα οικονομικά θα είναι κάτι πάρα πολύ θετικό. Θα έχετε βοήθεια σε οικονομικά θέματα. Είτε μέσα από τη δουλειά σας, είτε όσοι είστε ελεύθεροι επαγγελματίες μπορεί να πάνε καλύτερα τα πράγματα για σας. Πάντως τα οικονομικά είναι καλύτερα όσο πιο ξεκάθαρα σχέδια έχετε και όσο πιο εστιασμένοι είστε στο συγκεκριμένο σχέδιο, τόσο το καλύτερο για σας. Μην βάζετε, επειδή είστε μεταβλητό ζώδιο και βαριέστε γρήγορα, μην βάζετε μακροχρόνια προγράμματα μετά από 3 χρόνια. Βάλτε βραχυπρόθεσμα σχέδια για τους επόμενους μήνες, για τον επόμενο μήνα, για τους επόμενους μήνες. Κάπως έτσι και λίγο, ένα-ένα κάθε φορά προχωρήστε για να πάτε εκεί που θέλετε. Καρκίνη. Η καρκίνη είναι σε αυτήν την τετράδα των ζωδίων που ταλαιπωρήθηκαν αρκετά έως πάρα πολύ από αυτή τη σύνοδο του χρόνου Πλούτονα και βέβαια έχουν το Πλούτονα απέναντί τους από το 2007 και μετά. Έτσι κι αλλιώς λοιπόν από το 2007 άλλαξαν ριζικά, ξεκινώντας από το πρώτο δεκαήμερο του καρκίνου, άλλαξαν ριζικά πάρα πολλά πράγματα στη ζωή τους. Ό,τι τελειώνει με τον Πλούτονα έχει την έννοια του οριστικού. Το ξεχνάμε. Τελείωσε μια συνεργασία, δεν ξαναγυρίζουμε πίσω για να δούμε τι θα μπορούσαμε μήπως μπορούσαμε να την ξανακάνουμε. Γιατί θέλει να υπάρξει μια αναγέννηση, δηλαδή να δημιουργηθεί μια εντελώς καινούργια κατάσταση, όπου και οι δύο άνθρωποι, αν είναι δύο σε αυτή τη συνεργασία, θα πρέπει να αλλάξουν εντελώς τον τρόπο σκέψης τους. Και σπάνια συντονιζόμαστε οι άνθρωποι τόσο πολύ, έτσι ώστε να μπορούμε να αλλάξουμε και οι δύο ταυτόχρονα τον τρόπο σκέψης μας και να μπούμε σε μια καινούρια κατάσταση. Τώρα ο Πλούτονας επηρεάζει αυτούς που γεννήθηκαν τις τελευταίες μέρες, τις τελευταίες περίπου 8 μέρες του ζωδίου, άρα οι υπόλοιποι έχετε τελειώσει με αυτό και βέβαια τελειώνει και αυτός ο χρόνος από το ζώδιο του εγώκερο από απέναντί σας, όπου δοκιμάστηκαν όλες σας οι σχέσεις, δοκιμάστηκε και η σχέση σας με τον εαυτό σας, με την έννοια του όχι ότι δεν είχατε αντοχή, αλλά το πιο αδύνατό σας σημείο, σήμερα είναι η μέρα των Σαρδάμ, είναι η ψυχολογία σας. Νομίζετε ότι δεν θα τα καταφέρετε και ότι δεν αντέχετε. Το γεγονός ότι αντέχετε βέβαια δεν σημαίνει ότι θα πρέπει να τραβάτε και τις αντοχές σας, γιατί τελικά αντέχετε, γιατί και λάστιχο να είναι κάποια στιγμή θα σπάσουν, πόσο να αντέξουν και αυτές. Σε αυτή τη μεταβατική χρονιά λοιπόν αρχίζει να φαίνεται φως από τα τέλη Δεκεμβρίου, που αρχίζει να αλλάζει η διάθεσή σας πρώτα απ' όλα και ενεργοποιείται ένας τομέας ο οποίος έχει να κάνει με την ψυχολογία σας κυρίως, αλλά ταυτόχρονα από την Άνοιξη και μετά όλο αυτό το βάρος το οποίο κουβαλάτε τα τελευταία σχεδόν 2 χρόνια, νομίζω ότι θα είναι σαν να το πετάτε από πάνω σας. Είναι μια περίοδος που είναι σαν να κάνετε μια επανεκκίνηση με έναν τρόπο. Κοιτάξτε το καινούριο μπροστά. Έχετε τη βοήθεια του Ποσειδώνα, ο οποίος είναι μια πάρα πολύ ισχυρή ενέργεια. Είναι μια ενέργεια η οποία σας βοηθάει να ονειρεύεστε το καινούριο, να μπορείτε να έχετε
έχετε την ικανότητα να κάνετε όνειρα και να τα υλοποιείτε. Έχετε την ικανότητα να μπορείτε να φεύγετε με τη φαντασία σας. Έχετε την ικανότητα να δημιουργείτε. Χρησιμοποιήστε όλα αυτά τα δημιουργικά και για να ξεφύγετε από οτιδήποτε θεωρείτε ότι σας βαραίνει, αλλά και για να κάνετε καινούργια σχέδια, και σε αυτό το καινούριο κομμάτι το μόνο που θα σας έλεγα να προσέχετε είναι οτιδήποτε έχει να κάνει με αυτά που λέμε οικονομικά μέσω τρίτων, με αυτή την καινούρια θέση του χρόνου Δία στον υδροχόο, που σημαίνει είτε αναλαμβάνω τα περιουσιακά της οικογένειας να τα λύσω εγώ και αρχίζω και τρέχω σε δικηγόρους, σε όλα αυτά, και στο τέλος είμαι αυτός ο οποίος θα περάσει την περισσότερη κούραση και θα νιώθω ότι δεν μου αναγνωρίστηκε. Επίσης θα σας έλεγα να προσέχετε οτιδήποτε αφορά διαχείριση χρημάτων, όσοι είστε διαχειριστές, είτε μέσα από τράπεζες, είτε μέσα από οτιδήποτε μπορεί να είστε διαχειριστές μεγάλων ποσών, και κυρίως διαχειριστείτε καλύτερα τα οικονομικά σας χωρίς να κάνετε υπερβολές σε ό,τι αφορά ακίνητα. Όποιες εκκρεμότητες μπορεί να έχετε σε σχέση με ακίνητα, αν θέλετε να πουλήσετε, να αγοράσετε, μπορεί μια περίοδος που είναι θετική, είναι η άνοιξη, Μάιο με καλοκαίρι σχεδόν Αύγουστο του 2021. Εκείνη η περίοδος είναι πιο βοηθητική για σας, αλλά γενικά είναι μια περίοδος που και ο ουρανός σας φέρνει ξαφνικές ευκαιρίες από εκεί που δεν το περιμένετε. Οπότε, ναι μεν, είναι μια περίοδος που αισθάνεστε λίγο περίεργα τώρα, ότι εντάξει, σίγουρα μπορεί να είμαι καλύτερα, ή εγώ νομίζω, έχω αρχίσει και ονειρεύομαι. Είναι καλύτερη περίοδος για σας, είναι ανακουφιστική τουλάχιστον, γιατί φεύγει αυτό το μεγάλο βάρος. Οι βοήθειές σας είναι αρκετές. Οτιδήποτε μπορεί να σας κάνει, κυρίως από την άνοιξη που φαίνεται τα πράγματα να είναι καλύτερα για όλους μας και θα μπορούμε να κινηθούμε λίγο περισσότερο, οτιδήποτε μπορεί να σας κάνει να νιώθετε ότι φεύγετε ή ότι φεύγετε κανονικά, ότι ταξιδεύετε και μπορείτε να το κάνετε, κάντε το, θα σας βοηθήσει πάρα πολύ. Σας βοηθάνε γενικά τα ταξίδια και το να αλλάξετε παραστάσεις, στο να φτιάξετε την ψυχολογία σας, που είναι το σημαντικό σας. Σαφώς και θα επανερχόμαστε σε τακτικά χρονικά διαστήματα, για να ξαναμιλάμε για κάποια πράγματα. Τώρα δίνουμε μια γενική περιγραφή της χρονιάς, αλλά πραγματικά είναι μια χρονιά που αν είχατε 3 βάρη, τα 2 φεύγουν. Οπότε σας μένει το ένα τελευταίο, και όχι σε όλους. Σε εσάς που γεννηθήκατε τις τελευταίες 8 μέρες. Άρα λοιπόν τα πράγματα είναι καλύτερα, πολύ καλύτερα. Αρχίστε να κάνετε σχέδια, αρχίστε λίγο να φτιάχνετε, ακόμα και αυτοποβάλλοντας τον εαυτό σας στη διάθεσή σας, για να μπορέσετε να επηρεάσετε την ψυχολογία σας προς το καλύτερο. Λιοντάρια. Λιοντάρια, αυτό που θέλω να σας πω, ότι αυτό που θα χαρακτηρίσει την φετινή σας χρονιά είναι αυτό που λέμε επανατοποθέτηση. Σε όλα τα επίπεδα. Ο Κρόνος και ο Δίας βρίσκονται απέναντί σας. Ο Δίας δεν είναι τόσο δύσκολος, μπορεί να σας οδηγήσει σε υπερβολές. Αυτό θα μου πείτε εύκολο, είναι όχι, δεν είναι. Αλλά ο Κρόνος είναι αυτός που μας αναγκάζει να επανατοποθετηθούμε ως προς όλες μας τις σχέσεις. Μερικές φορές νομίζουμε ότι οι άλλοι μας αναγκάζουν να το κάνουμε αυτό, ότι η συμπεριφορά των άλλων φταίει. Αυτό είναι η αφορμή. Συνήθως, δηλαδή ξαναήτανε ο Κρόνος εκεί πριν από πάρα πολλά χρόνια. Τώρα λοιπόν, σε οτιδήποτε αφορά το γάμο, συνεταιρισμούς, κάθε είδους σχέση, κυρίως όμως φαίνεται να αφορά τις σταθερές σχέσεις, φαίνεται ότι επανατοποθετήστε ως προς αυτές, χωρίς αυτό να σημαίνει ότι αυτή η αλλαγή στάσης είναι και αρνητική. Μπορεί να κρίνετε ότι κάποιους ανθρώπους τους είχατε αδικήσει με τη συμπεριφορά σας. Και το χειρότερό σας είναι αυτό, να θεωρείτε ότι έχετε αδικήσει κάποιον. Τα περισσότερα λιοντάρια, αν θέλει κάποιος να τα βρίσει ή να τους κάνει να στεναχωρηθούν, μπορεί να τους πει το απλό. Ήσουν πάρα πολύ άδικος μαζί μου, και να γίνουν χάλια. Άρα λοιπόν αυτή η επανατοποθέτηση μπορεί να αφορά
μια διαφορετική στάση που είχατε απέναντι στους άλλους και τώρα ξαναβλέπετε τα πράγματα από την αρχή. Δεν θα σας πω ότι είναι εύκολο, γιατί ο χρόνος δεν είναι ποτέ εύκολος με την έννοια ότι μας αναγκάζει να δούμε και τις παραμικρές λεπτομέρειες και την πιο μικρή λεπτομέρεια από τη συμπεριφορά μας, από τον τρόπο μας, από οτιδήποτε έχει να κάνει και με εμάς και με τους άλλους. Σαφώς και δοκιμαστήκατε πάρα πολύ τα τελευταία σχεδόν 3 χρόνια σε θέματα δουλειάς και κάποιοι από εσάς σε θέματα υγείας, που μπορεί, δεν σημαίνει, ξαναλέω, να μην είμαστε φοβικοί όταν αναφέρουμε τη λέξη υγεία. Μπορεί να είναι κάτι απλό. Φτιάχνουν τα δόντια μου, ξέρω και εγώ τι να σας πω. Σε οτιδήποτε αφορά είτε χρόνια προβλήματα υγείας, κάποιοι έχουν αλλεργίες, όλα αυτά. Εν πάση περιπτώσει, μέσα στην καθημερινότητα είχατε μια καθημερινότητα η οποία ήταν πάρα πολύ απαιτητική. Γιατί το συγκεκριμένος χώρος έχει να κάνει και με την καθημερινότητά μας και όπως έχουμε ξαναπεί, όλες οι καθημερινότητες μας φτιάχνουν τη ζωή μας. Τώρα λοιπόν ξεκινάει μια περίοδος που όλο αυτό μετακινείται, όχι όλο όπως ήταν, γιατί ο πλούτονας μένει σε αυτούς που γεννήθηκαν τις τελευταίες 10 μέρες του ζωδίου για να δουν τι θα κάνουν σε εργασιακές σχέσεις. Τις τελευταίες 10 μέρες του λέοντα, έτσι. Οι υπόλοιποι έχετε μόνο το κομμάτι των σχέσεών σας με όλους τους άλλους. Είναι σαν να είμαι εγώ και όλοι οι άλλοι απέναντι και αρχίζω και επιλέγω τι θα κάνω με τον καθένα. Πώς θα το τακτοποιήσω όλο αυτό. Ο κίνδυνος εντός εισαγωγικών σε αυτή την περίπτωση είναι από υπερβολή να βγάλω κάποιους ανθρώπους από τη ζωή μου και μετά να το μετανιώσω. Άρα λοιπόν καλό είναι να σκεφτείτε παραπάνω από μία φορές, αν θελήσετε, σκεφτείτε να χαλάσετε κάποια συνεργασία, το γάμο σας, μια σχέση συμβίωσης, μια σχέση, οποιαδήποτε σχέση, η οποία έχει αντέξει στο χρόνο, γιατί ο χρόνος δεν δοκιμάζει τις σχέσεις οι οποίες είναι 2-3 μηνών, αλλά κυρίως τις μακροχρόνιες σχέσεις. Σε αυτή λοιπόν την περίοδο θα σας έλεγα ότι δεν προχωράει ή ότι δεν προχώρησε τα τελευταία χρόνια και νομίζετε ότι δεν αντέχετε άλλο να το προχωρήσετε, να το κρατήσετε στη ζωή σας, αφήστε το να φύγει, τακτοποιήστε το με την έννοια του πρακτικού. Δηλαδή, δεν προχωράει η συνεργασία μου. Τακτοποιούμε τα οικονομικά μας, τι διαφορές, τι έχουμε, τα βρίσκουμε, κάπου στη μέση, δεν ξέρω, στο ενδιάμεσο και τελειώνουμε τη συνεργασία εντελώς. Ό,τι όμως νομίζετε ότι αξίζει, κρατήστε το στη ζωή σας και πάνω εκεί χτίστε μια συμπεριφορά καινούρια, η οποία θα αφορά κυρίως τα οικονομικά. Ο ουρανός είναι σε ένα τομέα ο οποίος θα έλεγα ότι σας βγάζει ξαφνικές ανάγκες με έναν τρόπο ή απρογραμμάτιστα έξοδα που λέμε. Εμφανίζονται λοιπόν μπροστά σας ξαφνικά πράγματα τα οποία δεν είχατε υπολογίσει και κυρίως αφορούν την οικογένεια. Έχει αλλαγές στο κομμάτι της καριέρας που πιθανόν δεν τις έχετε επιλέξει εσείς, χωρίς να σημαίνει ότι είναι αρνητικές όλες, έτσι. Αλλά πιο πολύ θα σας έλεγα να προσέχετε σε οτιδήποτε έχει ρίσκο και αφορά μεγάλα επενδύσεις οικονομικές μεγάλες για τον καθένα. Το μεγάλο ποσό είναι διαφορετικό. Για κάποιον μπορεί 5.000 να είναι ένα τεράστιο ποσό και για κάποιον να είναι 50. Εσείς ξέρετε τα προσωπικά σας, οτιδήποτε λοιπόν αφορά ρίσκο, έχει να κάνει με ρίσκο σε κομμάτι επενδύσεων, θα σας έλεγα να το αποφύγετε, γιατί μέχρι να αποφασίσετε αν όντως είστε αντικειμενικοί, γιατί όπως ειδώνω στον τομέα που είναι, δεν σας βοηθάει να έχετε την καθαρή εικόνα της κατάστασης. Άρα λοιπόν, μετά από τις δοκιμασίες της τελευταίας διετίας, νομίζω ότι πια ουσιαστικά είστε σε διαδικασία ξεκαθαρίζοντας και μάλλον τακτοποιώντας τις σχέσεις σας. Είναι σε ένα δωμάτιο οι σχέσεις που δεν ήταν και πολύ καλά τακτοποιημένο και εκεί που είχα, ξέρω κι εγώ,
τα στολίδια, τα χριστουγεννιάτικα, είχα και κάτι ακόμα. Και τώρα τα πιάνω και τα βάζω το καθένα στο ράφι του. Κάπως έτσι. Εκεί που νομίζω ότι είναι η σωστή τους θέση. Προσέξτε σε αυτό το ξεκαθάρισμα και κοιτάξτε λίγο περισσότερο, πάρτε λίγο παραπάνω χρόνο, αν ήταν να αποφασίσετε σε 3 μέρες, δώστε μια εβδομάδα στον εαυτό σας, αν σας παίρνει, για οτιδήποτε αφορά ρίσκο. Και προσπαθήστε λίγο να ξεκουραστείτε, γιατί κάποιες φορές, ακόμα και σε περιόδους κατοίκου περιορισμών, σε κατοίκων περιορισμό, μπορεί να έχουμε πάρα πολλή δουλειά. Ή να φορτώνουμε τον εαυτό μας με πάρα πολλή δουλειά για να μην έχουμε χρόνο να σκεφτόμαστε. Θα σας έλεγα λίγο να χαλαρώσετε και να ξεκουραστείτε όσο μπορείτε. Αρχίζει μια καινούργια περίοδος για σας, που ό,τι αναλαμβάνετε αυτή την περίοδο θα κρατήσει αρκετά χρόνια. Άρα λοιπόν βαθιά αναπνοή, ξεκούραση και καινούριο ξεκίνημα από το 21. Ξαναλέω, σιγά σιγά σπρώχνουμε το χρόνο, το 20 τελείωσε. Όταν θα το βλέπετε αυτό θα έχει τελειώσει, φαντάζομαι, ή θα τελειώνει, κάπου εκεί ότι θα βλέπετε το βιντεάκι. Αλλά το 21 στην αρχή του δεν θα καταλάβουμε ακόμα τον Ιανουάριο πάρα πολλές αλλαγές. Μετά τον Ιανουάριο σιγά σιγά θα το καταλάβουμε, προετοιμαστείτε κι εσείς για αυτό το καινούργιο. Παρθένη. Παρθένη, παρά την πίεση, την ένταση και πιθανόν το φόβο που μπορεί να είχατε για τα οικονομικά σας τώρα με λόγο ή χωρίς λόγο, ήσασταν από τους ευνοημένους των 2 περασμένων χρόνων. Ήσασταν από αυτούς που αν τα βάλουν κάτω και τα υπολογίσουν, δεν ξέρω το προσωπικό σας οροσκόπιο, γιατί αναγκαστικά παίρνω ένα στοιχείο του οροσκοπίου σας, ήσασταν από αυτούς που ήταν κερδισμένοι. Εκτός από αυτούς που ο Ποσειδώνας είναι απέναντί τους, που η κατάσταση είναι λίγο θολή και πολλά πράγματα που ξεκίνησαν διαλύθηκαν. Αυτοί που κυρίως είναι γεννημένοι το 3ο δεκαήμερο είχαν μια περίοδο που πραγματικά ήταν αρκετά καλή. Τώρα, ο Δίας και ο Κρόνος μετακινούνται σε έναν τομέα ο οποίος τους βάζει σε μια διαδικασία να θέλουν να ξεκαθαρίσουν αρκετά πράγματα που έχουν να κάνουν με τη δουλειά τους, αφενός, και επίσης με αυτό που λέμε τον τρόπο ζωής μου, ζω σε ένα σπίτι που δεν με βολεύει, θέλω να το αλλάξω. Η καθημερινότητά μου έχει πάρα πολλές υποχρεώσεις, μπορώ να αφήσω μερικές πίσω. Ό,τι λοιπόν αφορά τον τρόπο ζωής σας, είναι μια περίοδος που μπορείτε να τα αλλάξετε, κυρίως όμως θεωρώ ότι είναι μια εποχή που επιβάλλεται, μέσα σε εισαγωγικά, να αλλάξετε τη φιλοσοφία της ζωής σας. Αν δεν αλλάξετε τον τρόπο με τον οποίο βλέπετε τα πράγματα, γιατί είστε συνηθισμένοι να τα βάζετε όλα σε κουτάκια και να τα τακτοποιείτε, να οργανώνεστε, να αναλύετε και μετά να ξεκινάτε, όταν αποφασίσετε να ξεκινήσετε, αν δεν κάνετε τις ανατροπές από μόνοι σας σε έναν πολύ παγιωμένο τρόπο σκέψης και αν δεν αλλάξετε τη φιλοσοφία ζωής, θα δυσκολευτείτε και θα χάσετε χρόνο μέχρι να φτάσετε εκεί που θέλετε. Επίσης, πριν αλλάξετε κάποιες σχέσεις σας στο χώρο της εργασίας, αυτό που λέμε είναι συνεργάτες στη δουλειά, είναι συνάδελφοι στη δουλειά. Ξανασκεφτείτε το, γιατί κάποιους μπορεί να τους θεωρείτε μέσα σε εισαγωγικά οικογένεια, ότι έχετε μια πιο προσωπική σχέση δηλαδή. Προσοχή θέλουν κυρίως τα ερωτικά σας και τα εργασιακά, σε οτιδήποτε αφορά καινούριους ανθρώπους που μπορεί να επενδύσετε περισσότερο από ό,τι αξίζουν. Αυτό που σας χαρακτηρίζει είναι η διάκριση. Έχετε την ικανότητα να ξεχωρίζετε τα πράγματα, να μην δίνετε τις ίδιες ευκαιρίες σε μια σχέση η οποία είναι 10 χρόνων και σε μια σχέση που είναι 10 μηνών, έτσι. Οποιαδήποτε σχέση είναι αυτή, δεν μιλώ μόνο για τις ερωτικές σχέσεις. Μπορείτε να διακρίνετε ότι έναν άνθρωπο τον οποίο τον γνωρίζετε 10 χρόνια και έχετε μια σχέση μαζί του, είτε επαγγελματική είτε προσωπική, αξίζει περισσότερες ευκαιρίες.
Εδώ λοιπόν τώρα είναι που μπορεί να κάνετε το λάθος και να επενδύσετε περισσότερο σε νέες σχέσεις που δεν είναι δοκιμασμένες και αυτό εντός εισαγωγικών να είναι μια παγίδα. Η καθημερινότητά σας αλλάζει. Θεωρώ ότι έτσι κι αλλιώς η φιλοσοφία ζωής σας αλλάζει και επίσης κάποιοι από εσάς μπορεί να νιώσετε την ανάγκη, αν είστε μόνοι, να μην είστε πια μόνοι. Να συμβιώσετε, να κάνετε αυτό που λέμε στην Ελλάδα οικογένεια, που σημαίνει παντρεύομαι είτε συμβιώνω με κάποιον. Ή να το δείτε πρακτικά, ότι αλλάζω το χώρο μου. Οτιδήποτε λοιπόν σας, αν θέλετε, σας έκανε την καθημερινότητα πιο δύσκολο να το αλλάξετε, βέβαια αυτή η περίοδος κρύβει αυτό που είπαμε, αυτή την παγίδα. Ότι θα πρέπει να αξιολογήσετε τα πράγματα πιο σωστά σε σχέση με οτιδήποτε αφορά το καινούριο, να δώσετε πιο πολύ χρόνο και να αλλάξετε περισσότερο τη φιλοσοφία της ζωής σας και σε σχέση με τη δουλειά σας, με τον τρόπο δουλειάς σας. Αν είναι κάτι που, αν έχετε μια δουλειά και ακολουθείτε τον κλασικό τρόπο, βάλτε και κάτι καινούριο μέσα, μην το φοβάστε τόσο πολύ. Αυτό εννοώ να αλλάξετε τη φιλοσοφία της ζωής σας και σε σχέση με τη δουλειά σας, αλλά και σε σχέση με τους ανθρώπους, τους δικούς σας, οι οποίοι μπορεί να περιμένουν από εσάς κάτι διαφορετικό και να μην το έχουν όλα αυτά τα χρόνια. Θεωρώ ότι η άνοιξη σαφώς και είναι καλύτερη για σας, η άνοιξη του 2021 και πια από το 2022 και μετά, από τις αρχές του 2022, που ο Δίας θα είναι απέναντί σας, εκεί τα πράγματα θα αλλάξουν πολύ πολύ περισσότερο. Η φετινή χρονιά έχει κάποιες παγίδες, όπως είπαμε, αλλά όμως δεν έχει για εσάς των τελευταίων ημερών, τελευταίο δεκαημέρου, τις βοήθειες που είχε περασμένη, αλλά πάντως είναι μια χρονιά που αν πραγματικά δεν φοβηθείτε όταν λέμε αλλαγή φιλοσοφίας, είναι σαν να αλλάζω θέση. Δηλαδή έβλεπα τα πράγματα αμφάς, τώρα τα βλέπω λίγο προφίλ, τα βλέπω και από το πλάι. Δεν μου αρέσει να χρησιμοποιώ ξένες λέξεις και το έκανα το λάθος. Άρα λοιπόν τα έβλεπα απέναντι τα πράγματα απέναντί μου, τώρα τα βλέπω λίγο και από το πλάι. Αυτά. Ζυγή. Ζυγή είστε κι εσείς, όπως είπαμε, σε αυτή την τετράδα. Είστε από αυτούς τους ταλαιπωρημένους, που πραγματικά δεν το λέω καθόλου ειρωνικά, το λέω επειδή έχω και φίλους ζυγούς και τους έχω δει πόσο έχουν ταλαιπωρηθεί και ψυχολογικά και οικονομικά, σε όλα τα επίπεδα. Νομίζω ότι κάποιοι από εσάς έχουν μια αίσθηση απώλειας, σαν να έχουν χάσει κάτι το οποίο μπορεί και να μην ξέρουν ακριβώς τι είναι αυτό που έχουν χάσει, δηλαδή δεν είναι κάτι συγκεκριμένο που έχει χαθεί, αλλά έχουν μια αίσθηση απώλειας, ότι έχουν χάσει χρόνο, ότι έχουν χάσει κάτι από τη ζωή τους το οποίο δεν ξέρουν τι είναι. Έχουν ταλαιπωρηθεί, έχουν κουραστεί τόσο πολύ την τελευταία τριετία, βέβαια είναι μια πιο μεγάλη περίοδος, ξαναλέω, με τον Πλούτονα από το 2007 και μετά. Από την άλλη, και αυτός ο Ποσειδώνας σε ένα χώρο που αφορά τη δουλειά, κάποιους τους ανάγκασε να φύγουν από τη δουλειά, κάποιους τους ανάγκασε να αλλάξουν τα δεδομένα τους. Γενικά, μία περίοδος πραγματικά ταλαιπωρίας πάρα πολύ μεγάλης και κούρασης και όχι άδικα, μπορεί να μην είστε τόσο αισιόδοξοι όσο ήσασταν σε άλλες περιόδους. Κάποιοι τελείωσαν το γάμο τους, αναγκάστηκαν να αλλάξουν δουλειά, πολλά πράγματα, να αλλάξουν χώρο, δεν είναι εύκολες καταστάσεις όλες αυτές. Τώρα λοιπόν είστε από τους ευνοημένους και μάλιστα είστε ευνοημένοι για αρκετά μεγάλο χρονικό διάστημα, γιατί ξεκινάει μία περίοδος με τον χρόνο, εγγενιάζεται μία περίοδος με τον χρόνο. Από τις 17 Δεκεμβρίου μπαίνει ο χρόνος στον υδροχό, στον τοξότη θα έλεγα. Όχι άλλο για τους τοξότες, εντάξει. Μπαίνει στον υδροχό και σιγά σιγά μέσα στα επόμενα χρόνια, από το 23-24 αλλάζει και ο ουρανός ζώδιο, μπαίνει στους διδύμους. 24-25 και ο Πλούτονας στον υδροχό, είναι πραγματικά μπαίνετε σε μια περίοδο που οι βοήθειές σας όσο περνάει ο καιρός θα μεγαλώνουν. Άρα λοιπόν το σκηνικό αλλάζει εντελώς.
σαφώς και είστε καλύτερα, είτε το καταλαβαίνετε, είτε όχι. Δηλαδή, ακόμα μπορεί στην αρχή του 2021 να μην καταλάβετε και πολύ ακόμα τη διαφορά, γιατί όταν προερχόμαστε από μια μεγάλη χρονική περίοδο που έχουμε ταλαιπωρηθεί και η ψυχολογία μας έχει πέσει αρκετά, είμαστε λίγο επιφυλακτικοί σε αυτό το καινούριο που νιώθουμε ότι κάτι γίνεται προς το καλύτερο, αλλά μας πιάνει και ένας φόβος. Θα σας έλεγα να μην φοβάστε, και είναι μια περίοδος που πραγματικά μπορεί με σωστές κινήσεις να κερδίσετε, να επανακτήσετε ένα μεγάλο μέρος αυτών που έχετε χάσει, ή αυτό που λένε χάσα έδαφος. Δεν είναι ότι κάτι έχασα στη δουλειά μου, είναι ότι νιώθω ότι έμεινα πίσω. Άρα λοιπόν να κάνετε μια καινούρια αρχή, μια καινούρια κίνηση, όχι αρχή. Ο Κρόνος ό,τι φέρνει δεν το φέρνει για ένα διάστημα μικρό, έχει να κάνει συνήθως με 7 ετίες. Άρα λοιπόν έχετε και τη σταθερότητα μιας βοήθειας, ενός βράχου εντός εισαγωγικών, γιατί το Κρόνος έχει να κάνει και με το χρόνο, θεωρείται ο βράχος, μια σταθερότητας που μπορεί να σας βοηθήσει. Μπορεί κάποιοι να θελήσετε πια, να έχετε βαρεθεί να είστε μόνοι σας και να θέλετε να συνυπάρξετε, να μπείτε σε μια σχέση, να είστε πιο έτοιμοι να δεσμευτείτε. Έτσι κι αλλιώς για τους περισσότερους ζυγούς το μαζί είναι μεγάλη ανάγκη να είναι μαζί με κάποιον. Σε αυτήν την καινούρια περίοδο λοιπόν που ξεκινάει, ο Κρόνος από τον τομέα που αφορά το κομμάτι που έχει να κάνει και με την οικογένεια και με τις βάσεις μας, είναι σαν να βάζετε ρίζες σε κάτι το οποίο βάζετε θεμέλια, μάλλον είναι το πιο σωστό, σε κάτι που είναι σταθερό και θα αντέξει στον χρόνο. Αυτό νομίζω ότι από μόνο του είναι μια πάρα πολύ μεγάλη βοήθεια, κυρίως σε μια περίοδο, όπως είπαμε, που είναι μεταβατική, είναι περίεργη, προερχόμαστε από μια δύσκολη περίοδο και πάμε σε μια καλή, αλλά ο ρυθμός με τον οποίο γίνεται αυτό είναι τόσο πολύ αργός, που μέχρι να καταλάβουμε τη διαφορά έχουμε κουραστεί, έχουμε εξαντληθεί. Τώρα λοιπόν για σας τα πράγματα είναι θετικά, εκμεταλλευτείτε αυτή την περίοδο όσο μπορείτε, και αν μπορείτε οτιδήποτε έχει να κάνει με εκκρεμότητες που σας βαραίνουν, είτε θεωρείτε ότι έχετε ακίνητα τα οποία δεν θέλετε να τα έχετε πια, είτε θεωρείτε, δεν ξέρω τι μπορεί να έχετε και να είναι κάτι από αυτά που σας προσθέτουν εξτρά δουλειά, κλείστε το. Είναι επίσης η περίοδος που πολλοί μπορείτε να έχετε αυτό που λέμε ένα σταθερό μισθό. Όσοι λοιπόν έχετε τη δυνατότητα να βγείτε στη σύνταξη, κάντε το, γιατί μπορεί να είναι και αυτό για σας μια ανακούφιση, με την έννοια ότι νιώθετε ότι τελείωσε μια περίοδος που σας ήταν κουραστική, που ψυχολογικά δεν θέλατε άλλο να τη στηρίξετε. Όλο αυτό είναι θετική πάντως η φετινή χρονιά και είναι η αρχή μιας θετικής περίοδου, και σε σχέση με οτιδήποτε αφορά τα οικονομικά σας και σε σχέση με ό,τι αφορά αυτό που λέμε σπίτι, σχέσεις, φτιάχνω σπίτι, είτε το χτίζω, πρακτικά χτίζω ένα ακίνητο, είτε αγοράζω ένα ακίνητο, είτε αφορά οικογένεια ή και τα δύο στην υπερβολή του. Λίγο μέσα στην καθημερινότητα, κοιτάξτε να δώσετε στον εαυτό σας λίγο περισσότερο ανακούφιση μετά από μια βαριά περίοδο, για να μπορέσετε να επανέλθετε ψυχολογικά όσο πιο γρήγορα γίνεται. Σκορπιοί. Σκορπιοί ήσασταν από τα ζώδια μαζί με τους Ιχθύς, δηλαδή τα ζώδια της γης, Ταύροι των τελευταίων ημερών, Παρθένοι των τελευταίων ημερών, Σκορπιοί και Ιχθύς ήταν από αυτούς που ήταν ευνοημένοι από αυτήν την πολυαστρία στον εγώκερο, από αυτή τη μάζοξη που κάνανε όλοι αυτοί εκεί, που μας πήρε και μας σήκωσε. Και τώρα, κυρίως για σας των πρώτων ημερών, τελείωσε μια περίοδος που ήσασταν εσείς απέναντι σε εσάς από την άνοιξη του 18 και κυρίως 19-20, και τώρα επηρεάζει το δεύτερο δεκαήμερο. Νομίζω ότι περισσότερο
μετά από μια περίοδο που παρά το γεγονός, μετά από μια χρονιά, που παρά το γεγονός ότι τα πράγματα ήταν δύσκολα, εσείς και επιβιώσατε με την όποια επιβάρηση ψυχολογική έχουμε όλοι μας, δεν είναι ότι ήταν μια περίοδος για τους άλλους εύκολη. Τώρα όμως οι υποχρεώσεις σας μεγαλώνουν. Ο χρόνος είναι σε έναν τομέα που απαιτεί και την προσοχή σας και οι υποχρεώσεις μεγαλώνουν. Επίσης ο ουρανός απέναντί σας ουσιαστικά σας φέρνει αντιμέτωπους με τον εαυτό σας σε σχέση με αποφάσεις που είχατε πάρει για συνεργασίες, για συνεταιρισμούς. Αυτό σημαίνει ότι κάποιοι συνεταιρισμοί σας, συνεργασίες σας, με όποιο τρόπο το έχετε κάνει, που πιθανόν θα έπρεπε να τις είχατε λήξει νωρίτερα. Τα μηνύματα άρχισαν να έρχονται και από την περίοδο Μάιο-Νοέμβριο του 2018 και από τον Μάρτιο του 2019 έτσι κι αλλιώς. Ό,τι λοιπόν δεν το τελειώσατε και επειδή είστε και ένα ζώδιο σταθερό και δύσκολα αφήνει αυτά που έχει, τα κεκτημένα του, αυτά που θεωρεί κεκτημένα του και επίσης νιώθει ότι χάνει τον έλεγχο αν το κάνει αυτό, θα σας έλεγα ότι είναι μια περίοδος που καλά θα κάνετε να αφήσετε να φύγει ό,τι βλέπετε ότι δεν προχωράει, ότι δεν είναι κερδοφόρο και να αρχίσετε να ξαναοργανώνεστε σε σχέση με οτιδήποτε μπορεί, όχι να σας δώσει καινούργιες συνεργασίες. Δεν είναι μια περίοδος που οι συνεταιρισμοί κυρίως είναι το πιο δυνατό σας σημείο, αλλά οτιδήποτε μπορεί να σας βάλει έστω και αργά σε έναν καινούριο δρόμο που να έχει να κάνει με πρακτικά θέματα. Οι υποχρεώσεις μέσα στην καθημερινότητα μεγαλώνουν, οι υποχρεώσεις ως προς την οικογένεια μεγαλώνουν. Αυτό σημαίνει ότι μπορεί τα παιδιά σας να σας έχουν περισσότερο ανάγκη, να χρειάζονται να περάσετε πιο πολύ χρόνο μαζί τους, γιατί έτσι κι αλλιώς η ζωή μας έχει αλλάξει και αναγκαστικά πρέπει να είμαστε περισσότερο στο σπίτι, δεν πηγαίνουν στο σχολείο όπως πηγαίναν όλα αυτά. Νομίζω πως είναι καιρός να αφήσετε πίσω συμπεριφορές που δεν σας βοηθάνε, επειδή είστε ένα ζώδιο που δεν αγαπάει τις αλλαγές και μερικές φορές επιμένετε σε πράγματα που από ένστικτο ξέρετε ότι δεν είναι τα συμφέροντα για σας, αλλά παρόλα αυτά επιμένετε να τα κρατάτε. Ό,τι λοιπόν τελείωσε, βλέπετε ότι δεν προχωράει, αφήστε το, έχετε υπομονή. Αυτό όμως δεν είναι πάντα λύση. Δηλαδή το να κάνω υπομονή και να λέω λίγο ακόμα θα περάσει, δεν σημαίνει πάντα ότι θα περάσει. Ό,τι τελείωσε λοιπόν και ό,τι ξαφνικά ανατράπηκε με τον ουρανό, αλλάξτε το από μόνοι σας. Λίγο περισσότερη προσοχή στα ερωτικά σας, κυρίως όσοι μπαίνετε σε καινούργιες σχέσεις τώρα, γιατί μπορεί να επενδύσετε σε σχέσεις που τις έχετε κάνει έτσι όπως τις φαντάζεστε. Δηλαδή αν φαντάζεστε ότι θέλετε έναν άντρα ο οποίος να είναι, αν είστε γυναίκα και φαντάζεστε ότι θέλετε να είστε με έναν άντρα ο οποίος έχει χιούμορ, να νομίζετε ότι έχει χιούμορ. Δηλαδή είναι ένας Ποσειδώνας εκεί που δεν σας αφήνει να δείτε την αντικειμενική εικόνα της κατάστασης, με μεγάλη πιθανότητα να κάνετε λάθος. Αυτό που έχει επιβαρυνθεί κυρίως είναι η ψυχολογική σας κατάσταση και πιθανόν η πιο μεγάλη παγίδα, αν θέλετε, και η πιο μεγάλη δυσκολία του 2021 να είναι ακριβώς αυτή η κούραση, η ψυχολογική κούραση, να μην έχετε διάθεση να προχωρήσετε κάτι. Πάρτε βαθιά αναπνοή, όσο και αν μπορείτε δώστε λίγο χρόνο στον εαυτό σας να ξεκουραστεί και ξεκινήστε. Έτσι κι αλλιώς η ζωή πάντα προχωράει και πάντα έχει περιόδους που άλλοτε θέλουν περισσότερη δουλειά, άλλοτε μας αφήνουν να ξεκουραστούμε λίγο περισσότερο. Με τον έναν ή με τον άλλο τρόπο προχωράει πάντως. Αυτή λοιπόν είναι μια περίοδος για εσάς που μπορεί να έχει περισσότερες υποχρεώσεις. Θα δείτε τα αποτελέσματα αυτών, τα θετικά αποτελέσματα αυτών των υποχρεώσεων αργότερα, ανάλογα με τον τρόπο με τον οποίο θα οργανωθείτε και θα ανταποκριθείτε σε αυτές τις προκλήσεις. Τοξότες. Τοξότες τι να πω για σας. Νομίζω πως τα τελευταία 2 χρόνια ήταν για σας ένα μεγάλο μάθημα σε σχέση με τα οικονομικά. Μια περίοδος τουλάχιστον 2 χρόνων, θα σας έλεγα περισσότερο, γιατί ο τομέας των οικονομικών εκεί από το 8-9 και μετά, 2008-2009 και μετά, σας έδωσε ήδη σημάδια
ότι τα πράγματα δεν είναι ίδια, ότι τα πράγματα μπορεί να αλλάξουν και έχετε ξεκινήσει πια, κυρίως όσοι είστε μεγαλύτεροι σε ηλικία και έχετε τις δουλειές σας, δεν είστε σπουδαστές. Εσείς μπορεί να το είδατε μέσα από επιλογές των γονιών σας, οι σπουδαστές. Είδατε λοιπόν ότι τα πράγματα αλλάζουν, ότι αρχίζουν να δυσκολεύουν. Με τη γνωστή σας αισιοδοξία δεν πολύ δώσατε σημασία. Η τελευταία τριετία όμως σας ανάγκασε στην κυριολεξία να μαζευτείτε, θέλατε δεν θέλατε. Θα σας έλεγα μην κλαίτε πάνω από το χυμένο γάλα, έτσι κι αλλιώς δεν είναι του στυλ σας καθόλου να κλαίτε και να είστε, θεωρείστε οι πιο αισιόδοξοι του ζωδιακού. Είναι αυτό που λένε οι τοξότες είναι λίγο σκάρλετο χάρα, αύριο ξημερώνει μια καινούρια μέρα. Η μέρα που ξημερώνει λοιπόν, έχω να σας πω το 21, ότι μέσα σε, σε αυτή τη γενική αλλαγή του τρόπου ζωής μας και των καινούριων πραγμάτων που θα έρθουν στη ζωή μας, είτε μας αρέσουν είτε όχι, γιατί η ζωή προχωράει, η τεχνολογία εξελίσσεται και θα τα δούμε όλα αυτά όσοι προλάβουμε τα επόμενα χρόνια. Είναι λοιπόν μια καινούρια περίοδος πραγματικά θετική, όπου τα πράγματα είναι πολύ καλύτερα για σας, παρά το γεγονός ότι μπορεί η καθημερινότητά σας να μην έχει ένα ρυθμό που εσείς θα επιθυμούσατε να έχει. Κυρίως εσείς που είστε γεννημένοι ακόμα το πρώτο δεκαήμερο, έχετε αρκετές ανατροπές στο κομμάτι το εργασιακό, στον τομέα των εργασιακό, σε ό,τι αφορά τη δουλειά σας και την καθημερινότητά σας. Έρχονται διάφορα ξαφνικά, άλλα είναι ενοχλητικά, άλλα είναι ευχάριστα, αλλά το γεγονός ότι σας βγάζουν από το ρυθμό σας μπορεί να σας ζόριζε λόγω των οικονομικών δυσκολιών. Τώρα λοιπόν, πρώτα απ' όλα διαφαίνονται λύσεις στα οικονομικά, οι οποίες είναι αρκετά καλές. Αυτό σημαίνει ότι τα επαγγελματικά σας φτιάχνουν, ο Δίας δικός σας κυβερνήτης, σε ένα χώρο φιλικό για σας, στον υδροχόο, εσωτερικός κυβερνήτης του υδροχόου, εκφραστής της δεύτερης ακτίνας αγάπης σοφίας, σας κάνει να προσεγγίζετε με μεγαλύτερη αγάπη για τον εαυτό σας περισσότερο, σας βοηθάει τουλάχιστον να το προσπαθήσετε. Εάν θέλετε, δεν θα σας βάλει κάποιος με το ζόρι να το κάνετε. Και να δείτε τα πράγματα πιο θετικά, χρησιμοποιώντας, η σοφία έχει να κάνει και με το πόσο χρησιμοποιώ την εμπειρία που έχω πάρει τα περασμένα χρόνια. Αφού λοιπόν χτυπηθήκατε και μαλακώσετε πιο πολύ και από τα πόδια τα περασμένα 2,5 χρόνια στα οικονομικά, ελπίζω τώρα να έχετε βάλει έτσι λίγο μυαλό, και εγώ το ξέρω ότι είμαι, οπότε μπορώ να μας τα λέω λίγο πιο χύμα, και να κρατάτε λίγο περισσότερο τις ισορροπίες στα οικονομικά, γιατί το μεγάλο σας πρόβλημα είναι η διαχείριση των οικονομικών. Δεν ξέρω, ξαναλέω, τα προσωπικά οροσκόπια σας για να πω πόσο περισσότερο ή λιγότερο καθένας. Γενικά υπάρχει μια υπερβολή σε αυτό το τομέα. Επίσης, επειδή άλλαξαν και πάρα πολλά πράγματα στα εργασιακά, τώρα φαίνεται ότι έχετε τη δυνατότητα σε μια περίοδο η οποία σαφώς δεν είναι ότι θα εξαφανιστεί ούτε ο κορονοϊός, ούτε ότι θα ανοίξουν όλα και θα είμαστε όπως πριν. Το 2021 δεν είναι η χρονιά που θα γίνει ακριβώς έτσι, θα μας δώσει μεγάλα ανοίγματα. Μέσα σε αυτήν την κατάσταση όμως φαίνεται ότι μπορείτε να βρείτε τρόπους να επικοινωνήσετε τις ιδέες σας πρακτικά, έτσι ώστε να φτιάξετε τα οικονομικά σας. Από την άλλη, ενώ χάσατε πολλά, είναι αλήθεια, μπορείτε να αρχίσετε να μειώνετε αυτό που λένε τη χασούρα. Δηλαδή όλο αυτό που χάθηκε, να αρχίσετε να κερδίζετε κάποια πράγματα πίσω και λίγο από το χαμένο έδαφος αυτής της περίοδου. Μπορείτε να βρείτε τον τρόπο να επανέλθετε κοινώς, προωθώντας νέα σχέδια ή πιθανόν αναθεωρώντας κάποια παλιά που είχατε. Δηλαδή μπορεί να το ξανασκεφτείτε και να δείτε ότι τα παλιά σας σχέδια δεν ήταν ολοκληρωμένα, θέλουν σε κάποια σημεία τους να προσθέσετε ή να αφαιρέσετε κάποια πράγματα. Θα σας έλεγα ό,τι σας κρατάει στο παρελθόν, σπάστε το, τελειώστε το και προχωρήστε μπροστά. Σας κράτησε αρκετά πίσω αυτός ο χρόνος, σας κρατάει μέχρι και το Δεκέμβρη, γιατί στις 17 του Δεκέμβρη, εντάξει, φεύγει από τον εγώ καιρό, αλλά πια από τις αρχές της χρονιάς θα καταλάβουμε, από την Άννηση θα καταλάβουμε τη διαφορά. Όσοι ειδικά είστε γεννημένοι
τις 2 πρώτες μέρες του ζωδίου πραγματικά είναι μια πάρα πολύ καλή περίοδος για σας, που μπορεί να κάνετε μια προσπάθεια. Είναι αυτό που λέμε, οι προσπάθειές σας θα έχουν αποτελέσματα. Κάντε την προσπάθεια και τα αποτελέσματα θα έρθουν. Είναι κρίμα να τη χάσετε αυτή την περίοδο. Σε ό,τι δεν προχωράει, μην επιμένετε. Αφήστε το να φύγει. Όχι αν προσπαθήσετε μια φορά και δεν έγινε τίποτα. Αλλά μην επιμένετε, μην χάνετε χρόνο, πολύ χρόνο, σε σχέδια τα οποία βλέπετε ότι δεν προχωρούν. Ο Ποσειδώνας είναι σε έναν τομέα που έχει να κάνει με την οικογένεια και εκεί μπορεί λίγο να υπερεκτιμάτε την κατάσταση ή να το βλέπετε, να το κάνετε ανάποδα. Μερικές φορές, τις περισσότερες φορές με τον Ποσειδώνα, εξιδανικεύουμε μια κατάσταση, κυρίως σε ό,τι αφορά την πατρική μας οικογένεια, τα άτομα της πατρικής μας οικογένειας, σε ό,τι αφορά το κομμάτι σπίτι, θέλω να αποκτήσω ακίνητο και αν έχω ένα ακίνητο θα λυθούν όλα μου τα προβλήματα. Δεν ξέρω ο καθένας πού μπορεί να το προβάλλει αυτό. Αλλά θα σας έλεγα ότι λίγο μετριάστε, μπορείτε να κάνετε όνειρα, δεν σημαίνει ότι όλα θα γίνουν πραγματικότητα αμέσως. Θα σας έλεγα να μετριάσετε λίγο την υπερβολή σας, που πια νομίζω ότι το έχετε βρει το μέτρο, ιδιαίτερα οι λίγο μεγαλύτεροι και οι νεότεροι, προωθήστε τα σχέδιά σας επικοινωνώντας τα με τον καλύτερο τρόπο που μπορείτε. Έχετε τη δυνατότητα να το κάνετε αυτό, είστε καλοί στο κομμάτι της επικοινωνίας, χρησιμοποιήστε τα ταλέντα σας, χρησιμοποιήστε τη βοήθεια που σας δίνει ο κυβερνήτης ο Δίας από τον υδροχόο και οι ανατροπές που θα έρθουν στη ζωή σας να είναι ευχάριστες, γιατί οι ανατροπές δεν είναι δυσάρεστες. Πάντα είναι και αυτό που λέμε καλό ξαφνικό. Άρα λοιπόν σας εύχομαι πολλά καλά ξαφνικά στη φετινή χρονιά, γιατί έχετε τη δυνατότητα να τα προκαλέσετε και να τα έχετε. Εγώκεροι τα τελευταία σχεδόν 3 χρόνια ήταν πρωταγωνιστές μιας κατάστασης που ούτε την επιλέξατε, ούτε την απολαύσατε, ούτε τη διαλέξατε, ούτε τίποτα. Τον τελευταίο χρόνο προσθέθηκε και ο Δίας από το τέλος του 19, αρχές του 20 σε όλο αυτό και κάνανε μια συνάντηση Πλούτονας Κρόνος Δίας στο ζώδιό σας. Είναι μια περίοδος ταλαιπωρίας, πολλών υποχρεώσεων, πολλής δουλειάς και αποτελεσμάτων μέτριων σε σχέση με την κούραση, με την ταλαιπωρία που περάσατε. Ο Κρόνος δικός σας κυβερνήτης μεταφέρεται στον υδροχόο, σε ένα ζώδιο του οποίου ήταν παλιός κυβερνήτης, άρα μπορεί να λειτουργήσει μια χαρά. Είναι σε θέση ισχύως με την καλή έννοια πάντα, γιατί όταν κάποιος είναι στο χώρο του λειτουργεί πάντα καλύτερα. Εδώ βέβαια δεν θα έχει το άκαμπτο του εγώκερου, με την έννοια ότι ο εγώκερος πάντα κοιτάζει να μην εκτεθεί, έχει πολλά πρέπει, κοιτάζει και την παραμικρή λεπτομέρεια, κρίνει και κρίνεται και μάλλον κρίνει και τον εαυτό του και τους άλλους πολύ αυστηρά. Βάζει στον εαυτό του πολλές υποχρεώσεις. Όλα αυτά ήταν κουραστικά, συν το γεγονός ότι ξεκίνησε για σας μια περίοδος 30 χρόνων, γιατί θα ξαναπεράσει από το ζώδιό σας μετά από 30 χρόνια ο Κρόνος, που ουσιαστικά δεν ξεκίνησε και με τις καλύτερες προδιαγραφές, με την έννοια του ότι είχε πάρα πολύ δυσκολία και από τις συγκυρίες, από όλο αυτό που συνέβη παγκόσμια. Από την επιδημία, από την κρίση, η οποία το ξέρουμε, το λέμε εδώ και χρόνια, ότι με τον ουρανό στον Ταύρο περιμένουμε μια οικονομική κρίση, θα τη διαχειριστούμε σαφώς, παγκόσμια οικονομική κρίση, ξαναλέω, γιατί όλα τα πηγαίνουμε μόνο στην Ελλάδα, δεν σημαίνει ότι εδώ θα γίνουν όλα, τη βλέπουμε άλλωστε. Δεν χρειάζεται και πολύ για να τη δούμε πώς έχουν εξελιχθεί τα πράγματα. Τώρα λοιπόν ο δικός σας κυβερνήτης μετακινείται στον τομέα των οικονομικών. Σε έναν τομέα που έχει να κάνει με το πόσο ασφαλείς νιώθετε εκεί που είστε, είτε στη δουλειά σας, είτε γενικά πόσο ασφαλείς νιώθετε με αυτό που έχετε, γιατί αν είστε ελεύθεροι επαγγελματίες, σε σχέση με αυτό που έχετε δημιουργήσει, τι γίνεται. Πώς θα το διαχειριστείτε όλο αυτό. Από την άλλη και ο Δίας εκεί φαίνεται να σας δίνει κάποιες ευκαιρίες
κυρίως την άνοιξη του 2021, μέχρι τότε τα πράγματα φαίνονται να είναι πιο πολύ υποχρεώσεις και πιο πολύ με έναν τρόπο είναι σαν να επανασυντάσσεστε από την αρχή, αυτό που λέμε επανασύνταξη, ανασύνταξη δυνάμεων και ξαναξεκινάω. Μαζεύετε λοιπόν ό,τι θεωρείτε ότι σας χρειάζεται και παρά το γεγονός ότι μπορεί να νιώθετε ότι τίποτα δεν είναι ίδιο και σαφώς δεν είναι ίδιο, αλλά όχι γιατί κάτι έχει αλλάξει στην οικογενειακή σας κατάσταση ή στην προσωπική σας κατάσταση, αλλά γιατί έτσι νιώθετε εσείς. Δεν είναι ότι θα λυθούν όλα σας τα προβλήματα. Θα αρχίσετε όμως να αξιολογείτε διαφορετικά τα πράγματα. Αυτό είναι το καλό. Και σε σχέση με οτιδήποτε, με τις σχέσεις σας με τα παιδιά σας, όσοι έχετε παιδιά, σε σχέση σας με τα ερωτικά σας, όσοι δεν έχετε παιδιά, και με τα δύο, όσοι έχετε και τα δύο. Πάντως, φαίνεται ότι σε αυτή την καινούργια περίοδο επανατοποθετήστε ως προς το τι έχει για σας περισσότερη αξία, για να ότι αξίζει περισσότερο να το έχετε στη ζωή σας και ότι δεν αξίζει να το αφήσετε σε δεύτερη μοίρα με έναν τρόπο. Τα ερωτικά σας φαίνεται αρκετά ότι θα σας απασχολήσουν αυτή τη χρονιά, είτε όσοι ξεκινάτε μια καινούργια σχέση, είτε όσοι είστε ήδη σε σχέση, είτε είναι μακροχρόνια, είτε είναι πιο καινούρια, να δείτε πώς θα κινηθεί. Θα σας έλεγα ότι εκεί θέλει λίγο προσοχή, γιατί κάποιες φορές η κρίση μας δεν είναι αντικειμενική και ή βιαζόμαστε να την τελειώσουμε μια σχέση ενώ δεν χρειάζεται, ή το αντίθετο. Δώστε λίγο χρόνο στον εαυτό σας, δεν χρειάζεται να βιάζεστε. Είστε ένα ζώδιο παρορμητικό οι εγώκεροι, παρά το γεγονός ότι περισσότεροι θεωρούν ότι είναι σταθερό ζώδιο, δεν είναι. Είστε έτοιμοι για δράση, είστε παρορμητικοί. Θα σας έλεγα στο συγκεκριμένο τομέα να μην είστε, και σε αυτή την καινούργια περίοδο που ξεκίνησε, χρησιμοποιήστε όλα σας τα όπλα, χρησιμοποιήστε κυρίως όσο μπορείτε την καλή σας διάθεση, η οποία φαίνεται να αλλάζει. Ξαναλέω, να αλλάζει προς το καλύτερο, γιατί δεν θα έλεγα ότι τα τελευταία 3 χρόνια ήταν εύκολα. Οι δυσκολίες μεγάλωναν με αποκορύφωμα το 20, το οποίο νομίζω ότι θα το θυμάται, θα μείνει στην ανθρωπότητα σαν μια δύσκολη και πάρα πολύ ιδιαίτερη, τι να πω, δεν θέλω να πω κακή χρονιά, παρά το γεγονός ότι καλή σαφώς δεν ήταν. Τώρα λοιπόν ξαναρχίστε να στείνετε στα οικονομικά σας. Έτσι κι αλλιώς είστε άνθρωποι οι οποίοι προσέχετε τις λεπτομέρειες, χρησιμοποιήστε αυτό το προσόν σας, οργανώνεστε αρκετά καλά, οργανωθείτε. Μην αποσπάτε την προσοχή σας, μην αφήνετε να αποσπάτε η προσοχή σας μάλλον παραπάνω από όσο χρειάζεται από τα ερωτικά σας, με την έννοια ότι μερικές φορές δεν είναι ότι εσείς δημιουργείτε το πρόβλημα. Μπορεί οι άλλοι να σας θέτουν ζητήματα, είτε ότι δεν έχουν αρκετό χρόνο μαζί σας, είτε ότι δεν ξέρω τι πρόβλημα μπορεί να υπάρχει. Θα σας έλεγα ότι καλό είναι να εστιαστείτε στο κομμάτι των οικονομικών όσο μπορείτε, χρησιμοποιώντας, αν θέλετε, και την ανακούφιση που νιώθετε, που είναι θετικό προσόν. Ο Κρόνος είναι σαφώς λειτουργεί καλύτερα στον υδροχόο, είναι και πιο επικοινωνιακός εντός εισαγωγικών εκεί, σε ένα ζώδιο του αέρα. Σε ένα ζώδιο του αέρα ο Κρόνος είναι και εκφραστής της τρίτης ακτίνας, που έχει να κάνει με την επικοινωνία. Εδώ λοιπόν η επικοινωνία αλλάζει τρόπο. Και στον εγώκερο την ίδια ακτίνα εκφράζει, την ίδια ενέργεια εκφράζει, αλλά στον εγώκερο η τρίτη ακτίνα είναι πιο περιοριστική, είναι πιο δίσκαμπτη. Είναι λοιπόν μια ενέργεια εκεί που και στο επικοινωνιακό κομμάτι και σε όλα χρησιμοποιεί πολλά πρέπει, πολλούς αυτοπεριορισμούς, η κριτική της είναι αυστηρή. Τώρα λοιπόν μπορείτε να προωθήσετε τις ιδέες σας και με έναν τρόπο να συνδυάσετε το παλιό με το καινούριο με πάρα πολύ ωραίο αποτέλεσμα. Και αυτό να σας βοηθήσει και στα οικονομικά σας. Αυτό ήθελα να σας πω. Καλό 2021, γιατί το αξίζετε, έχετε ταλαιπωρηθεί πραγματικά πάρα πολύ. Τελειώσανε πολλά πράγματα στη ζωή σας. Ό,τι τελείωσε οριστικά, αφήστε το πίσω σας και καλή αρχή το 2021. Υδροχόοι.
Υδροχόη, Κρόνος Δίας στο δικό σας ζώδιο, σε ένα ζώδιο που και οι δύο είναι φιλικοί και λειτουργούν αρκετά καλά. Όταν οι ενέργειες είναι θετικές και καλά διατεθειμένες εντός εισαγωγικών η μία με την άλλη, είναι σαν δύο άνθρωποι οι οποίοι συναντιόνται και έχουν θετική διάθεση. Έχει μια τάση να βοηθάει ο ένας τον άλλον. Δεν είναι του ότι είμαστε σε ένα χώρο που ένας ενοχλεί τον άλλον. Κάπως έτσι. Εδώ λοιπόν στο δικό σας χώρο και ο Δίας και ο Κρόνος σας βάζει σε διαδικασία να ξεκινάτε από το τέλος του 20, εσείς των πρώτων ημερών, από τις 17-18 Δεκεμβρίου και μετά που ο Κρόνος μπαίνει στον υδροχόο, να ξεκινάτε μια περίοδο που συνολικά θα κρατήσει, θα κάνει έναν κύκλο 30 χρόνων, ξεκινώντας από τα προσωπικά σας. Ο Δίας θα μείνει ένα χρόνο και κάνει τον κύκλο αυτό κάθε 12 χρόνια, άρα σας δίνει την αρχή μιας περίοδου 12 χρόνων. Όσοι είστε μεγαλύτεροι μπορείτε να κάνετε τη σύγκριση, γιατί ο Κρόνος ήταν εκεί πριν από 30 χρόνια, άρα έκλεισε αυτή η περίοδος που σας λέω των 30 χρόνων και τώρα ξαναξεκινάτε από την αρχή, άρα έχετε και την εμπειρία να δείτε, να κάνετε σύγκριση με το παρελθόν, τι ξεκινήσατε τότε, πώς το διαχειριστήκατε. Οι νεότεροι, όσο καλύτερα μπορείτε, στήστε το καινούριο που ξεκινάει, γιατί φαίνεται ότι μπορεί πάρα πολλοί από εσάς να έχετε μία ανάγκη δέσμευσης. Ο Κρόνος φέρνει υποχρεώσεις. Οι υποχρεώσεις όμως τις περισσότερες φορές δεν σημαίνει ότι είναι και δυσάρεστες. Αν κάποιοι γίνουν νέοι γονείς, νέοι εννοώ έχουν το πρώτο τους παιδί, αυτό είναι μια υποχρέωση, είναι μια κούραση. Είναι μέχρι να μεγαλώσει το παιδάκι και να αρχίσει να πηγαίνει σχολείο, πάντα βέβαια θέλει προσοχή, αλλά καταλαβαίνετε ότι τα πρώτα χρόνια και το άγχος και το στρες και η άγνοια όλα μαζί δημιουργούν μεγαλύτερη κούραση μέχρι να συνηθίσει την καινούργια κατάσταση. Αυτές οι νέες αρχές λοιπόν, εάν αφορούν τα επαγγελματικά σας, φαίνεται ότι περισσότερο αφορούν τα προσωπικά σας, τις σχέσεις σας με τους άλλους, που σημαίνει ότι κάποιοι μπορείτε να τελειώσετε κάποιες συνεργασίες πολλών χρόνων ή να τελειώσετε κάποιες συνεργασίες των τελευταίων 3,5 χρόνων και να ξεκινήσετε καινούριες. Κάποιοι μπορεί να δεσμευτείτε σε νέες συμφωνίες, κάποιοι μπορεί να δεσμευτείτε σε ένα γάμο. Γενικά είστε σε περίοδο, κάποιοι μπορεί να δεσμευτείτε κάνοντας ένα παιδί, πάντως περισσότερο αφορά το κομμάτι των σχέσεων όλο αυτό το πράγμα. Θα σας έλεγα στις καινούργιες συμφωνίες που θα κάνετε, λόγω του ότι έχετε και ένα Ποσειδώνα στον χώρο των οικονομικών, προσέχετε λίγο τι υπογράφετε, μήπως πάτε για να κερδίσετε και τελικά όχι μόνο δεν κερδίσετε, αλλά βγείτε και χαμένοι. Άρα λοιπόν λίγο περισσότερο προσοχή σε αυτό που λέμε ψηλά γράμματα μερικές φορές σε κάποια συμβόλαια. Να ξέρετε πως ό,τι ξεκινάτε τώρα μπορεί να έχει διάρκεια. Συνήθως ο Κρόνος, όπως σας είπα, δίνει 7 ετίες. Άρα λοιπόν, αν σας ενδιαφέρει να έχει κάτι διάρκεια, με τον Κρόνο στο ζώδιό σας μπορεί να έχει αυτό που θέλετε. Μπορείτε να έχετε αυτό που θέλετε. Καλό είναι, αν και είστε άτομα που χρησιμοποιείτε τη λογική, να κάνετε ένα συνδυασμό της λογικής με αυτό που λέμε ότι ονειρεύομαι, ότι στόχους έχω βάλει. Γιατί για σας είναι πάρα πολύ σημαντικό πράγμα η συλλογικότητα, η ομάδα, οι συνεργάτες, όλος ο περίγυρος, οι φίλοι σας, και μερικές φορές έχετε ανάγκη και στη δουλειά σας ακόμα να περιστοιχίζεστε από ανθρώπους που είναι φίλοι σας. Να έχετε και τους φίλους σας μαζί, να τους κάνετε συνεργάτες. Αυτό δεν είναι πάντα οπωσδήποτε η καλύτερη λύση. Θα πρέπει να δείτε πόσο πολύ ταιριάζεται ή πόσο πολύ μπορείτε να λειτουργήσετε, να συλλειτουργήσετε στο κομμάτι της δουλειάς. Πάντως, είναι μια περίοδος για σας καινούριου ξεκινήματος, καινούριων αρχών. Πολλά πράγματα έτσι κι αλλιώς έχουν ανατραπεί στη ζωή σας, αλλάξανε, και δεν εννοώ την πανδημία, εννοώ γενικότερα την προσωπική σας ζωή. Ο ουρανός είναι σε ένα χώρο που έχει να κάνει
με τα ξαφνικά τα οποία σας βάλανε σε διαδικασία να υποστηρίξετε καταστάσεις που δεν τις επιλέξατε με έναν τρόπο, είτε αυτό αφορά φροντίζω κάποιον άνθρωπο, είτε αυτό αφορά έχω παραπάνω και τη δουλειά κάποιου άλλου, ο οποίος μπορεί να μην μπορεί να την κάνει για τους όποιους λόγους δικούς του και αναλαμβάνω να τον βοηθήσω, είτε γιατί μπήκατε σε συλλογικές εργασίες. Πάρα πολλοί από τους υδροχόους ασχολούνται με αυτό που λέμε φιλανθρωπία και μέσα από αυτό μερικές φορές φορτώνονται παραπάνω ευθύνες. Άρα λοιπόν με ό,τι και αν έχει, τώρα είναι μία περίοδος που μπορείτε να προχωρήσετε τα προσωπικά σας σχέδια για το ατομικό σας μέλλον, το συλλογικό να γίνει λίγο πιο ατομικό και κυρίως να κοιτάξετε λίγο την προσωπική σας ζωή. Όσοι δεσμευτείτε, να ξέρετε ότι αυτή είναι μια κατάσταση η οποία θα κρατήσει. Σκεφτείτε το λοιπόν και δεύτερη φορά πριν προχωρήσετε σε συμβίωση. Αστειεύομαι. Είναι πραγματικά μια περίοδος που μπορείτε να βάλετε βάσεις για καινούργια πράγματα και αυτά να έχουν αντοχή στο χρόνο. Θέλει σκέψη και οργάνωση για να πετύχει οτιδήποτε αφορά τα επαγγελματικά. Οι περισσότεροι υδροχόοι είστε πάρα πολύ καλοί σε αυτό, στο να οργανωθείτε. Είναι ένα ζώδιο σταθερό ο υδροχόος και δεν αγαπά τις αλλαγές από μόνος του έρχονται. Τώρα λοιπόν με τον χρόνο εδώ μπορείτε να κάνετε έναν καλό συνδυασμό για να πετύχετε στα επαγγελματικά σας και στα προσωπικά σας κυρίως, ξαναλέω, γιατί είναι μια χρονιά για σας δέσμευσης, όσοι θέλετε να δεσμευτείτε με το καλό. Ιχθύς. Ιχθύς, τι να πούμε για σας, εδώ και αρκετά χρόνια, από το 2011 και μετά, φιλοξενείτε τον Ποσειδώνα στο ζώδιό σας, είναι κυβερνήτης σας μεν, εξωτερικός κυβερνήτης, γιατί στην εσωτερική αστρολογία, εσωτερικός κυβερνήτης των Ιχθύων είναι ο Πλούτονας. Ο οποίος Πλούτονας αυτή τη στιγμή είναι στον εγώκερο, είναι σε το χώρο που έχει να κάνει με τους στόχους σας, με αυτό που λέμε νέο τρόπο, βάζω καινούργια σχέδια στη ζωή μου, το προσωπικό μου μέλλον, αυτό το οποίο θα με κάνει να εξελιχθώ στη δουλειά μου, σε οτιδήποτε αφορά πρακτικά θέματα, σε οτιδήποτε αφορά την κοινωνικότητά μου, αυτό που λέμε ομάδες, φίλους, συλλογικότητα και όλο αυτό. Και με αρκετές ανατροπές που γίνανε, βασικά θα σας πω ότι διαλύθηκε για όλους εσάς που είστε γεννημένοι μέχρι και τις πρώτες σχεδόν 20 μέρες του ζωδίου. Αφήστε το να φύγει, γιατί έτσι κι αλλιώς δεν μπορείτε να το επαναφέρετε και να θέλετε. Άρα λοιπόν αυτό που διαλύθηκε τελείωσε και τώρα μπορείτε να ξεκινήσετε να κάνετε καινούργια σχέδια, να ξαναοργανωθείτε από την αρχή, αλλά όμως θα σας έλεγα να το κάνετε σε καινούργιες βάσεις. Τις περισσότερες φορές παρασύρεστε από αυτό που ονειρεύεστε, από αυτό που θα θέλατε να γίνει και όχι από αυτό που στην πραγματικότητα μπορεί να γίνει. Επίσης θα σας έλεγα, κάντε σχέδια για το μέλλον, αλλά πατώντας σταθερά στα πόδια σας. Συνήθως αυτό σας παρασύρει το όνειρο. Το πρακτικό κομμάτι το αφήνετε σε δεύτερη μοίρα. Θα σας έλεγα επίσης να προετοιμαστείτε καλύτερα και να μείνετε στο κομμάτι της οργάνωσης. Μετά από μια 12ετία, την άνοιξη του 21, ο Δίας θα είναι στο ζώδιό σας. Ξεκίνησε από το 20 ακόμα, από το τέλος του 20 ξεκίνησαν οι εκλήψεις στο μεταβλητό Σταυρό. Άρα οι εκλήψεις οι οποίες θα γίνουν και το επόμενο καλοκαίρι, Μάιο, Ιούνιο, πάλι στο δικό σας άξονα Παρθένου Ιχθύ, όχι Διδήμων Τοξότη, και οι εκλήψεις επίσης του τέλους του 21 που θα γίνουν, ανάποδα το είπα παιδιά, οι εκλήψεις που θα γίνουν το καλοκαίρι θα γίνουν στον άξονα Παρθένου Ιχθύ και οι εκλήψεις οι οποίες θα γίνουν στο τέλος της χρονιάς θα γίνουν στον άξονα του Διδήμων Τοξότη. Στο μεταβλητό Σταυρό πάντως είναι δείκτες αλλαγών.
δεν σημαίνει πάντα ότι οι αλλαγές είναι μόνιμες, αλλά εκείνη είναι περίοδος η οποία έτσι κι αλλιώς από μόνη της είναι ασταθής. Συνήθως και εσείς αυτό που σας διακρίνει είναι όχι η αστάθεια, αλλά η μεταβλητότητα στα σχέδιά σας και μερικές φορές η ασάφεια, θα έλεγα. Τώρα δεν είναι εποχή για τέτοια πράγματα. Ο Κρόνος για αυτό το κομμάτι το ασαφές και το αόριστο θέλει. Ο Κρόνος ζητάει από εσάς συγκεκριμένο τρόπο με τον οποίο θα υποστηρίξετε τα σχέδιά σας. Ο Δίας θα σας βοηθήσει γιατί έχει να κάνει με το κοινωνικό σας πρόσωπο περισσότερο την Άνοιξη, αλλά και νωρίτερα από την Άνοιξη, από το τέλος ακόμα του 20, σας δίνει τις βοήθειες είτε για να κλείσετε εκκρεμότητες επαγγελματικές. Μπορεί κάποιοι να θέλετε να τελειώσετε μια δουλειά. Θα σας βοηθήσει λοιπόν να τελειώσετε με τα νομικά όλης αυτής της κατάστασης. Μπορεί κάποιοι άλλοι να θέλετε να κάνετε καινούργια συμβόλαια. Πάλι με το νομικό κομμάτι και με το κομμάτι της διαφήμισης, αυτό που λέμε του να γίνει γνωστή όλη αυτή η ιδέα σας, θα έχετε μεγάλη βοήθεια. Αυτό που χρειάζεστε αυτή την περίοδο είναι να πατήσετε γερά τα πόδια σας στη γη, στο απέναντί σας δηλαδή στην Παρθένο, που είναι το πρακτικό σας κομμάτι, να οργανωθείτε και να μπορέσετε να προχωρήσετε τα σχέδιά σας χωρίς να εθεροβατείτε και χωρίς να απλά μόνο να ονειρεύεστε. Οργάνωση θέλει, λίγο περισσότερο επιμονή και θα καταφέρετε πάρα πολλά πράγματα. Καλή συνέχεια, καλό 2021 για όλους μας.